Κυρίες και κύριοι, είμαι ο Παντελής Σαββίδης, δημοσιογράφος στο επάγγελμα και θα συντονίσω τη σημερινή συζήτηση παρουσίασης του βιβλίου κ. Γεωργίου Σακαλιάνη, το Σπαθί, Ειρήνη, ο ελληνικός βετερανικός 20ος αιώνας. Καταρχάς είναι ένα πολύ πρωτότυπο βιβλίο. Δεν έχουμε συνηθίσει. Δεν ξέρω αν κυκλοφορεί και άλλο βιβλίο με τέτοιο περιεχόμενο. Άρα και μόνο ο τίτλος του και το περιεχόμενο του το κάνουν ενδιαφέρον. Από ό,τι μου είπαν φίλοι καθηγητές που επέβλεψαν τη διδακτορική διατριβή του κ. Σακαλιάνη, διότι η βάση του βιβλίου είναι η διδακτορική διατριβή στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, είναι ένα πολύ ενδιαφέρον πόνημα, το οποίο κάνει μια τομή στην ελληνική βιβλιογραφία σε ό,τι αφορά το ζήτημα. Νομίζω ότι εισαγωγικά πρέπει να τεθούν ορισμένα ερωτήματα και οι ομιλητές στη συνέχεια, αν έχουν την καλοσύνη, τα απαντούν. Σε πηγαδάκι που κάναμε πριν αρχίσει η συζήτηση, κατάλαβα ότι έχει επαναπροσδιοριστεί η έννοια του βετερανισμού. Για μας που είμαστε καθημερινοί απλώς αναγνώστες και δεν έχουμε διατρήξει το θέμα, βετεράνοι λέγονταν οι παλιοί στρατιωτικοί που πολέμησαν σε πολέμους. Με αυτή την έννοια, ελληνικός βετερανισμός, αν υπάρχει, υπάρχει. Το τελευταίο που θα μπορούσε να υπάρξει είναι στον πόλεμο το 1974 και δεν είμαι και σίγουρος αν η Ελλάδα έχει αναγνωρίσει ότι το 1974 έχει γίνει πόλεμο στην Κύπρο. Για διάφορους λόγους. Δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να το έχει κάνει και εγώ δεν το ξέρω. Θα ακούσουμε λοιπόν ενδιαφέρουσες εισηγήσεις από μια πολύπλευρη προσέγγιση του θέματος και αν εισαγωγικά θα έλεγα και εγώ κάτι δύο παραγράφους ως συντονιστής, είναι ότι το βιβλίο του κ. Σακαλιάνη δεν είναι απλώς μια ιστορική καταγραφή του βετερανικού φαινομένου στην Ελλάδα. Είναι μια διεισδυτική πολιτικο-κοινωνιολογική μελέτη πάνω στη διαδρομή μιας ιδιαίτερης κατηγορίας πολιτών, των αποστάτων και εφέδρων αξιωματικών, οι οποίοι μέσα από την ιστορική τους εμπειρία έφεραν στο δημόσιο βίο το αποτύπωμα του στρατού, της τιμής, αλλά και του πράγματος. Ο συγγραφέας με την ακαδημαϊκή του συγκρότηση από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας επιτυχεί κάτι εξαιρετικά δύσκολο, να φωτίσει τις ιδιομορφίες του συλλογικού αυτοπροσδιορισμού των Ελλήνων βετεράνων, όχι ως απλούς θεσμικούς φορείς, αλλά ως ζωντανά πολιτικά και κοινωνικά επαγγέλματα. Στις σελίδες του βιβλίου αναδεικνύεται πως από τον εμφύλιο έως τη μεταπολίτευση οι ενώσεις αποστράτων και οι οργανώσεις εφέδρων λειτουργήσαν συχνά ως καθρέφτες του κράτους, είτε ως φορείς εθνικής συνέχειας, είτε ως διάβλη ιδεολογικής διαφάνειας. Η έρευνα του Σακαλιάνη δεν αποφεύγει τα δύσκολα ερωτήματα. Πώς οι βετεράνοι πολιτικοποιήθηκαν συλλογικά, χωρίς να αποκοπούν από τη στρατιωτική τους ταυτότητα. Πώς διαμορφώθηκαν οι θεσμοί και οι αντιλήψεις που επιβιώνουν μέχρι σήμερα στο σώμα των ενόπλων δυνάμεων. Και τελικά, πώς η μνήμη του πολέμου συνυπάρχει με την ρητορική της ειρήνης, όπως εύστοχα δηλώνει και ο τίτλος του έργου. Πρόκειται για μια εργασία που γεφυρώνει την ιστορία, την κοινωνιολογία και την πολιτική επιστήμη, αποτυπώνοντας τη μετάβαση του ελληνικού βετερανισμού από το ηρωικό στο πολιτικό, από το πεδίο της μάχης στο πεδίο των ιδεών. Το σπαθί του τίτλου, σύμβολο μιας βίαιης εποχής, μεταμορφώνεται εδώ σε εργαλείο αυτογνωσίας. Γιατί όπως μας υπενθυμίζει ο συγγραφέας, η ειρήνη δεν είναι ποτέ δεδομένη. Είναι το αποτέλεσμα μιας διαρκούς εσωτερικής μάχης ανάμεσα στη μνήμη και την ήθη, στην υπακοή και την ευθύνη. Τώρα,
αυτό που θα ακολουθήσει έχει δύο ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι οι χαιρετισμοί και η δεύτερη είναι οι ομιλίες. Και σύμφωνα με το πρόγραμμα όσο το έχω υπόψη μου, ο πρώτος χαιρετισμός θα γίνει από τον κύριο Περικλή Κωνσταντάρα, ανθιπροπαγωγό αποσταρτία και πρόεδρο του Συλλόγου Αλληλοβοηθείας ΣΜΗ. Παρακαλώ τον κύριο Κωνσταντάρα. Κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί πολίτες, καλημέρα σας. Είμαι ανθιπροπαγωγός στην Αποστρατεία Περικλή Κωνσταντάρας, πρόεδρος του ΣΑΣΜΗ, Σύλλογος Αλληλοβοηθείας Αποφύτων της ΣΜΗ. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε το 2018. Σκοπός και αντικείμενο του Συλλόγου μας είναι η ηθική και η οικονομική συνδρομή σε οικογένειες μελών, όπου υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, μέσω παροχής χρηματικών βοηθημάτων αλλά και ηθικής υποστήριξης. Τα βοηθήματα που δίνουμε σε οικογένειες φασχόντων είναι χρηματικά σε περίπτωση θανάτου μέλους ή νοσηλεία μέλους της οικογένειας ή του συλλόγου στο εξωτερικό, σε περίπτωση καταστροφής οικίας, μηνυσισμού ή θεομηνίας. Και να δώσουμε σε κάτι πιο ευχάριστο βοήθημα, είχαμε πει επειδή γνωρίζουμε ότι υπάρχει έντονο δημογραφικό πρόβλημα και θέλοντας να συνεισφέρουμε και εμείς ό,τι μπορούμε, είπαμε να δώσουμε και βοήθημα στα πρώτα 5 παιδάκια που θα γεννιόταν από τέκνα συναδέλφων, μελών του συλλόγου μας. Οι άλλες δραστηριότητες που κάνουμε είναι, εκτός από αυτό που έχουμε, είναι εκτός από τη σύσφυξη προσχέσεων των μελών και των συναδέλφων, είναι η οργάνωση εκπαιδευτικών ημερίδων, χωροισμερίδες, εκδρομές, τα γνωστά. Λοιπόν, επίσης ο Σύλλογος διαθέτει και τράπεζα αίματος. Κάποιες άλλες δραστηριότητες που κάνουμε εκτός του καταστατικού, που ήταν κάπως έκτακτα, ήταν το 2020 με τα γεγονότα στον Εύρο. Ο Σύλλογος κινητοποιήθηκε, συγκέντρωσαμε χρήματα και με αυτά τα χρήματα αγοράστηκε μια διόπερα τεχνικής παρατήρησης και δωρηθήκε στη 12η Μηχανική Τηλεγραφία Πεζικού. Ξέρουμε ότι όλα αυτά με τα γεγονότα χρειαζόμασταν υλικό. Δούλεψαν με τα αναγκαστικά του Συλλόγου και ιδιαίτερα των συναδέλφων οι οποίοι είχαν πάρει πέρα από είχα σπάσει τα τηλέφωνα. Επίσης, συνδράμαμε με τα πρόσφατα γεγονότα που είχαμε στον Ντάνιελ. Μαζέψαμε χρήματα πάλι, αγοράστηκαν υλικά όπως εκτοπίζουν καθαριότητας και δώσαμε και στην περιοχή της Καρδίτσας αλλά και στην περιοχή της Λάρισσας τα απαραίτητα υλικά όσα μπορούσαμε και εμείς με τις μικρές μας δυνάμεις να ανακουφίσουμε οικογένειες συναδέλφων. Αυτός είναι ο σύλλογος μας, έχει μικρή ιστορία, είναι σχετικά μικρός, αλλά πιστεύω ότι στο μέλλον θα δυναμώσουμε και θα είμαστε και πολύ πιο αποτελεσματικοί. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι να ευχηθώ καλοτάξιμο το βιβλίο του κ. Σακαγιάννη και θα είναι καλοτάξιμο γιατί είναι, πιστεύω, ίσως το μοναδικό το οποίο ασχολείται πλέον με όχι τους βετεράνους, όπως είπε ο κ. Σαββίδη, γιατί δεν μας ταιριάζει τόσο αυτός ο όρος, δεν έχουμε πολεμήσει, η αναποστρατεία συνάδελφοι. Είναι αρκετές οι ενώσεις, είναι πλέον αρκετοί και οι σύλλογοι και οι ομοσπονδίες. Λίγο πολύ προσέχουν και αυτές το λιθαράκι τους στην βελτίωση της καθημερινότητας των αναποστρατεία συναδέλφων. Έχουν προσέχει αυτοί. Λοιπόν, καιρός αυτοί οι σύλλογοι, αυτές οι ενώσεις, θεσμικές και εξωθεσμικές, να μνημονευτούν από κάποιους. Αυτά. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γιώργος Μουτεβελής είναι έφεδρος Πρωθυπουργός Πεζικού, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Λέσχης Εξέδρου Ενόπλων Δυνάμεων Μακεδονίας Τάκης και θα απευθύνει το κ. Καλημέρα σε όλους, κυρίες και κύριοι, Αγγί Πατέρα, στρατηγοί. Είμαι ο έφεδρος Πρωθυπουργός Πεζικού, Μουτεβελής Γιώργος.
πολιτικός μηχανικός στο επάγγελμα, πολίτης, ο οποίος έκανα την πηδία μου ως δόκιμος έφεδρος αξιωματικός και πλέον ανήκω στην τάξη της εφεδρείας. Ο κ. Ακαγιάννης έκανε ένα μόνιμα αρκετά ευαισθητωμένο, αρκετά συγχρονωμένο για ανθρώπους που θα πρέπει να έχουν ένα background για να μπορέσουν να αντιληφθούν όχι κεφάλαιο το κεφάλαιο, όχι σελίδα τη σελίδα, λέξη τη λέξη ακριβώς και να αποκοπήσουν και να μπουν σε όλη αυτή την ατμόσφαιρα που μας παρουσίασε, που άλλοτε προκαλεί γέλοντες, άλλοτε προκαλεί και θλίψη για τα δεινά που έχει περάσει ο τόπος μας και για όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι υπηρέτησαν, έδωσαν τη ζωή τους στις ένοπλες δυνάμεις και κάποια στιγμή πέρασαν στην τάξη των Απόστολων. Έχω τύχει ως πολιτικός μηχανικός να συνεργαστώ πολλές φορές με Απόστολους. Τους διέκριναν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά όσον αφορά την προσωπικότητά τους και αυτό εξηγεί και όλη αυτή την πορεία που εξέθεσε με το βιβλίο του κ. Ακαγιάννης. Είναι άνθρωποι οι οποίοι για μένα ήταν πανεπιστήμονες. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι τελείωσαν, τουλάχιστον αυτοί που είναι τώρα εν ζωή, έτσι δεν γνωρίζω τι γινόταν τον προηγούμενο αιώνα, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι είχαν ένα αναβαθμισμένο επίπεδο σπουδών, το οποίο είχε απαιτήσεις και το οποίο τους οδηγούσε πολλές φορές να έχουν έναν αντίλογο γόνιμο με μένα ως ειδικού πολιτικού μηχανικού, γιατί οι άνθρωποι γνωρίζανε μηχανική. Αλλά και πέρα από αυτό γνωρίζανε διοίκηση, γνωρίζανε να καταλαβαίνουν και να διακρίνουν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των υφισταμένων τους. Γνωρίζανε οικονομικά, είχαν μεγάλες αρετές όσον αφορά την οργανωτικότητα, την εξήγηση του νόμου, την ομολογία και αυτό που τους πρόσφερε όλη η καριέρα τους ήταν ότι είχαν μεγάλη τριβή και επαφή με ανθρώπους πάσης φύσεως, από μορφωτικό επίπεδο, από κοινωνική τάξη, ακόμα και από την ανθρωπογεωγραφία που λέμε. Αντιλαμβανόντουσαν και μπορούσαν να διακρίνουν, είτε αυτό και το πάω και στο πιο λαϊκό, ας πούμε, όσον αφορά ακόμα και τα ίδια τα συνεργεία, τους συνεργάτες, γνωρίζανε και κάνανε μια πολύ γρήγορη ακτινογραφία του ανθρώπου. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι εξοικειωμένοι από την ίδια τη φύση της δουλειάς τους. Οπότε αυτό που στις περισσότερες περιπτώσεις είχα να πω είναι ότι είχαν κερδίσει το σεβασμό μου. Και ήταν άνθρωποι που δεν μπορούσαν έτσι ξαφνικά να περάσουν στην αποστρατεία, στη σύνταξη, στο καφενείο. Οπότε τους έβλεπες ότι είχαν ένα σαράκι μέσα τους, ότι κάτι τους έτρωγε. Και πάντα κάθε ένας από αυτούς αναζητούσε γόνιμους τρόπους για να αξιοποιήσει και την εμπειρία του και την όρεξή του και τον ελεύθερο πλέον χρόνο του. Τώρα, να πάω στη δικιά μας την κατηγορία των εφέδρων αξιωματικών. Τι είναι η έφεδρη αξιωματική? Η έφεδρη αξιωματική μέχρι πρώτη ήταν πολίτες οι οποίοι πηγαίνανε να κάνουν τη θητεία τους και απλά είχαν τελειώσει λύκειο. Πλέον θα γίνει πιο αυστηρό και θα είναι απόφοιτη τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Γιατί γίνεται κάποιος έφεδρος αξιωματικός? Γιατί δεν μπόρεσε να το αποφύγει. Γιατί ήθελε τα μόρια για να πάει σε μια πυροσβεστική σε μια αστυνομία. Γιατί του εξασφάλιζε ένα μισθό. Ή γιατί ήταν για παράδειγμα από την Λίμνο, ήθελε να υπηρετήσει εκεί και να έχει το οκταωράκι του, να γυρνάει το μεσημέρι σπίτι του, να βλέπει τους φίλους και τους γνωστούς του. Γιατί έγιναν όμως κάποιοι άλλοι, είτε γιατί είχαν αγάπη του καθήκοντος, είτε να σας μιλήσω εγώ προσωπικά, γιατί δεν ήθελα αφού ήταν να πω σε μια διαδικασία και να κάνω τη θητεία μου. Τότε δεν ήξερα γιατί, αλλά ήταν ένα αναγκαίο κακό, σε εισαγωγικά. Δεν ήθελα να είμαι ένα πρόγραμμας. Δεν θα ήθελα να είμαι ένας απλός στρατιώτης, αφού θα πω που θα πω σε αυτή τη διαδικασία, ας πω μέσα στις διαδικασίες. Να είναι κάτι, να καταλαβαίνω τι γίνεται. Ταυτόχρονα ήταν και μια πρώτη στάση ως ευκαιρία να κάνω όσα σφάλματα μου επιτρέπει η ιδιοσυγκρασία μου και να κλείσει ο κύκλος και να πάρω τα διδάγματά μου και να ξεκινήσω μετά την πολιτική μου ζωή ως επιστήμονας, επιχειρηματίας κτλ. Άρα μου δίνει αυτή την ευκαιρία να διοικηθώ και να διοικήσω, να κρίνω τον εαυτό μου, να αποκομίσω συμπεράσματα και μετά να πω με ορμή μέσα στη ζωή με τα δικά μου διδάγματα. Υπάρχει αναφορά, υπάρχει ιδιαίτερο κεφάλαιο στους έφεδρους αξιωματικούς μέσα στο βιβλίο. Πλέον οι έφεδροι αξιωματικοί εκπροσωπούμαστε από τους κατατόπους ΣΕΑΝ, είναι η σύνδεση έφεδρων αξιωματικών νομών, και από το ανώτατο όργανο που είναι η ΑΠΟΕΑ,
που υπάρχει προς το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, είναι όλα αυτά τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Να πούμε αλήθεια. Στις περισσότερες περιπτώσεις, και να πούμε συγκεκριμένα, ειδικά στη Θεσσαλονίκη, απλά δεν υπάρχουν. Απλά δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή θα πάνε, θα κάνουν μια εκδρομή και θα πάνε στην γιορτή του Αγίου Νικήτα, που είναι ο προστάτης των εφέδρων αξιωματικών, θα καταθέσουν ένα στεφάνι, θα παραστούν σε μια αξιολογία και αυτό είναι. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί η πολιτεία, δυστυχώς ή ευτυχώς, εμπιστεύεται σε εμάς, τους έφεδρους αξιωματικούς, τη ζωή τουλάχιστον μιας δημιουργίας, δηλαδή να πω σχηματικά 30 ανδρών, και αν είναι κακό για έναν απλό στρατιώτη να είναι ανεκπαίδευτος, είναι κλιματικό για έναν έφεδρο αξιωματικό να είναι ανεκπαίδευτος. Είτε με ευθύνη της πολιτείας, είτε και με ευθύνη των εφέδρων αξιωματικών. Γι' αυτό τον λόγο, και τελειώνω σε 2-3 λεπτά, να σας κουράσω, εμείς έχουμε ιδρύσει τη λέσχη εφέδρων ενόπλων δυνάμεων, δεν είναι τίποτα άλλο από ένα απλό σωματείο, που όμως έχει 25 παρατήματα, γεννήθηκε το 2006 στη Θεσσαλονίκη και υπάρχουν 25 παρατήματα σε όλη την Ελλάδα, από Κομοτηνή μέχρι Κέρκυρα, από Χίο μέχρι Ηράκλειο, Κρήτης, Χανιά κτλ. Οι οποίοι τι κάνουμε, εκπαιδευόμαστε κάθε εβδομάδα, κάθε Τετάρτη, σε αντικείμενα 2 φύσεων, είτε πολιτικής προστασίας, είτε στρατιωτικής φύσεως. Υπάρχουμε σαν σωματείο πολιτικής προστασίας, αναγνωρισμένο από το Υπουργείο με ξεχωριστό αριθμό μητρώου. Ήμασταν αυτοί που τρέξαμε και στις πλημμύρες της Θεσσαλίας, που επιστρατεύσαμε τις λέμους μας, τις ιδιωτικές, και με GPS που λεγόμασταν μέσα στα οικοδομικά τετράγωνα για να βρούμε κόσμο ή κατοικίδια ζώα ή να προστατεύσουμε περιουσίες από πλιάτσικο. Ήμασταν αυτοί που πήγαμε στη Γαδιά πρόπερση 2 συναντά τριήμερα και βοηθήσαμε. Είμαστε αυτοί που είμαστε καθημερινά και προσπαθούμε να συνδράμουμε, γιατί δεν νοείται πατριώτης ο οποίος να φωνάζει και να λέει κορώνες περί αμήνης, εθνικής αμήνης κτλ. Και να μην σκέφτεται έστω το μικρό και παρέσει τη μικρή πέτρα σε μια φραγμονισίδα που θα πρέπει να προστατεύσει σαν υπεύθυνος πολίτης. Εμείς δεν αποστατευόμαστε. Εμείς είμαστε θεωρητικά σε εταιρεία που συνειδητή. Ο αυτοστρατό δεν απολύεσαι. Σου λέει πάρε μια άδεια ορίστου, πάρε ένα φύλλο πορείας και έχω δυνατότητα να σε καλέσω όποτε θέλω. Ακόμα όμως και αν φτάσω στα έτη αυτά στα οποία θα προστατευτώ περί τα 63-65, δεν ξέρω πώς θα διαμορφωθεί και με τη νέα ατζέντα, θα επιδιώξω να πάω στην εθνοφυλακή. Και αν φύγω από την εθνοφυλακή, θα επιδιώξω να πάω στην Παλαϊκή Άμυνα. Γιατί θέλουμε να προσφέρουμε, γιατί θεωρούμε τον εαυτό μας σαν ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να βγαίνει μπροστά. Θεωρούμε τον εαυτό μας σαν ένα μεσάζοντα μεταξύ κοινωνίας και στρατού, και αυτό κάναμε και κατά τη θητεία μας. Μεταφράσαμε αυτά που λέγανε οι μόνιμοι στρατιωτικοί στους στρατιώτες θητείας ή μεταφέραμε αυτά που είχαν να πούμε στρατιώτες θητείας στους μόνιμους αξιωματικούς. Πολλές δράσεις στρατιωτικής φύσεως, και τελειώνω. Μία είναι η διαγωνιστική άσκηση που γίνεται κάθε χρόνο, που λέγεται Μακεδονομάχος. Όποιος θέλει μπορεί να το δει στο Google, στο YouTube, όπου έρχονται έφεδροι από όλη την Ελλάδα και από την Κύπρο. Λέγεται Πανελλήνια άσκηση, γιατί έρχονται και Κύπροι, περί τα 90 άτομα. Διαγωνίζονται σε ομάδες των 8 ατόμων. Σύνολο είμαστε καμιά 400-450. Είναι μια διήμερη άσκηση με μεγάλη καταπώνηση, με πολλά αντικείμενα που εξεταζόμαστε. Να σας πω ένα άλλο, έχουμε συμμετάσχει 6 φορές σε παγκόσμιες ασκήσεις, όπου συμμετέχουν μόνιμα τακτικά μέλη αντιπροσωπιών από όλο τον κόσμο, και ο απλός, ο έφεδρος, ο φαρμακοποιός, ο πολιτικός μηχανικός, ο υδραυλικός συνιστούν μια ομάδα η οποία από τις 6 φορές που έχει συμμετάσχει, τις 3 έχει πάρει χάρτινο μετάλλιο και τις άλλες 3 έχει πάρει ασημένια. Δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει να πάμε χρυσό, αλλά όπως καταλαβαίνετε αντιμετωπίζουμε τη stream team των χωρών όπως η Αμερική, έτσι όπως η Αγγλία, η Ολλανδία, και δεν συμμαζεύεται. Πολλές ασκήσεις, πολλή δράση. Για όλους εσάς οι οποίοι ανήκετε και είστε απόστατοι, αυτό το βήμα είναι, και από αυτό το βήμα θέλω να απευθύνω και μια πρόσκληση. Όποιος από εσάς έχει την επιθυμία και θέλει όλη αυτή τη γνώση που έχει αποκομίσει
από την υπηρεσία του στον ελληνικό στρατό να την μεταφέρει. Εμείς έχουμε τα γραφεία μας στον Εύωσμο, είμαστε πάντα ανοιχτοί. Όποιος θέλει να έρθει και να προσφέρει 2 ώρες από τη ζωή του, να περάσει τη γνώση, να την μεταλαμπαδεύσει σε εμάς, όπως έρχεται, προσπαθούμε για το καλύτερο και για την καλύτερη προετοιμασία. Καλοτάξτε το βιβλίο, ευχαριστώ, συγγνώμη να σας κούρασα. Ο κύριος Θεοχάρης Μπέλος είναι ταγματάρχης Αναποστατεία, πρόεδρος του Συνδέσμου Αποστράτων Αξιωματικών ΣΜΕΙΚ. Αξιότιμοι κύριοι, καλημέρα σας. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφοι, φίλοι και φίλες. Με μεγάλη χαρά, ως πρόεδρος του Συνδέσμου Αποστράτων Αξιωματικών Μακεδονίας Θράκης, αποφύγων ασχολής μονίμων αξιωματικών, χαιρετίζω τη σημερινή εκδήλωση για την παρουσίαση του βιβλίου του συναδέλφου αρχιέτου Γεώργιου Τσακριγιάννη, με το οποίο τιμά την ξεχωριστή προσφορά των αποστάτων αξιωματικών των ενόπλων δυνάμεων, πάντα και διαχρονικά οφείλει να κάνει και η πολιτεία. Θέλω να συγχαρώ τον συγγραφέα για την ενεργότη προσπάθεια που κατέβαλε προκειμένου να ερευνήσει τη συμβολή του Βετερανικού Σώματος στις πολιτικές εξελίξεις και στην ιστορική διαδρομή της πατρίδας. Πρόκειται πραγματικά για ένα έργο μοναδικό. Εύχομαι το βιβλίο αυτό να διαβαστεί όχι μόνο από εμάς, τους συναδέλφους, αλλά και από τις νέες γενιές, για να μάθουν πως η αφοσίωση, η τιμή και ο σεβασμός στον άνθρωπο δεν είναι λέξεις παλιές, είναι διαχρονικές αξίες που κρατούν ζωντανό το δημοκρατικό φρόνημα του Έλληνα αξιωματικού. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Σπύρος Σακέτας είναι νομικός, διάσημος δικηγόρος της Θεσσαλονίκης, τα ενεργά του χρόνια, μέλος του Συλλόγου Φυλακιστέντων και Εξοριστέντων Αντιστασιακών, ιός μόνιμου αξιωματικού του Ελλάς. Ξέρετε και από μένα, θα μιλήσω για την τύχη και τη θέση των αξιωματικών του στρατού που πολέμησαν τον Ελλάς μετά την Εμπρατέρωση. Δεν ξέρω τι είναι το μοντέλο. Οι μόνοι αξιωματικοί που πολέμησαν να τρακάτσαν και δραματίστηκαν ή πέσαν κρυοπαγήματα στο Ατλαντικό μέτωπο και μετά εντάχθηκαν αυτοβούλος στον Ελλάς, όπου πολέμησαν αντίον τριών φασισμών, αντί να μείνουν ήσυχοι στα σπίτια τους, να πληρώνουν το μισθό τους και να παίρνουν τρόφιμα δωρεάν από τους Ιταλούς στα προχεία, όπως τους είπαν οι Ιταλοί, αποτελούν μια δραματική και τραγική πτυχή και μια ιστορική αδικία στην μετακαταστική Ελλάδα. Βέβαια και εξωματικοί κοντάδικαν στους Ολλανδές στην ΕΚΑ και σαν τις νεκρές πραγματικά ασιακές οργανώσεις, το ίδιο δικάστη στα σπίτι τους, ήσυχα να παίρνουν μισθό και τρόπο από τους Ιταλούς. Διότι μετά τη συμφωνία της Βάρκησης το Φεβρουάριο του 1945, και ενώ προ 5 μηνών οι αφαιρετικές χώρες είχαν επανέλθει στο θάλαμο, σταδιακά υπέσαν βιώσεις, δυσμενή μεταχείριση, αλληπάνες εξωτερικές μεταθέσεις και εν τέλει υπήρξε στον πίνακα πιτά με διαβεσιμότητα, περιορισμό, εγκλισμό σε ξενοδοχείες και φυσικά και αλλού, με θετική κατάρριξη τον Ιούλιο του 1947 και εκτόπιση του στη Μακρόνησο. Εγώ γεννημένο 40 μέρες πριν το χρόνο του 40, στην ηλικία 6-7 χρόνων το 46-47, πήγα 3 άκρες δημοτικού σε 15 πόλεις Θεσσαλονίκη, Καβάλα, Χριστούπολη, Αλεξανδρούπολη, Σουφλίδη, Δημότικο, Ζώνη Χιλιδόνα και Πρίνου, όλα χρόνια του έργου. Και πάλι Δημότικο, Σουφλίδη, Αλεξανδρούπολη, Καβάλα, Λουδανιά, Έδεσα, Αμαλιάδα, Τετελική Κατάρριξη και Κυψιάρα. Και όλα αυτά δεν έλαβαν μέρος ούτε σαν και εμένα, αλλά κυρίως ούτε στον από το 46 κτίριο πόλεμο με το Δημοτικό Στρατό Ελλάδας. Δηλαδή, μετά από 2,5 χρόνια διώξεων και διαθεσιμότητας, επικρούσει και εξορία ως προληπτικό διοικητικό μέτρο, χωρίς παράπτωμα, χωρίς αδίκημα, χωρίς δίκη, χωρίς ενοχή, χωρίς ποινή, χωρίς ανάμειξη, χωρίς άμεση ή έμεση βοήθεια τη συνδρομή στο ΔΣ Δημοτικό Στρατό. Αλλά από την άλλη πλευρά, και να ήθελα να έρθουν στο Δημοτικό Στρατό, δεν το σύνδερο Γαριάδης, αφού είχε σκοπό τη δημιουργία πουρου, καθαρού, προεδρικού ανταγωνισμού χωρίς αστούς αξιωματικούς.
Από τους 400-800 σημαντικούς του ενεργού στρατού που πολέμησαν το Ελλάς και τους 1500 παλιούς στρατού, δείτε μία πολέμησαν με το ΔΣ 50-60 σημαντικοί. Μαυρίδης, Λαμπρίδης, Μεναστελόπουλος, Γεωργιάδης, Γιαννούλης κλπ. Η εξορία δεν ήταν προσωρινή. Κράτησε 15 χρόνια. Δεν ένιξε με τη λύση του φιλίου. Διότι οι τελευταίοι οπλομετέρες μου απολύθηκαν το καλοκαίρι του 1962. Με ένα χρόνο διακοπή του 1952 που επέμενε ενέργεια του Πρασία από τον Εστράτη. Ο πατέρας μου και πολλοί άλλοι που αναμίχθηκαν πολιτικά όπως το 1952 με το τότε Ελληνικό Κόμμα Τσαντά, συνελήφθησαν και εξώθησαν πάλι στον Εστράτη έως το 1962. Ειδικά ο πατέρας μου θεωρήθηκε και πάλι την πρώτη μέρα του πρεσβευτήματος της Χούντας του 67 στη Γιάβα και στη Βέρο και απολύθηκε μετά σε 4,5 χρόνια το Δεκέμβριο του 1970. Δηλαδή έδειξε ολικά 18,5 χρόνια εξορία για την παθητική του δράση στην ελληνική αντίσταση. Απίστευτη εκδικητικότητα των νικητών του εφηλίου. Αυτή η πτυχή, δηλαδή η ακριβή μεταβίωση των ασιακών εξωτερικών που δεν έλαβαν μέρος στον εφήλιο και παραβίαση και υπερέπρεπε να προκάλεσε κάθε όρο της εγματικής και ορθοπολιτικής έκθεσης των κανόνων εμπειρίας και εφαρμογής για την προστασία του δικαιώματος της προσωπικής ελευθερίας και τους κανόνες για τη λειτουργία ενός ενδομομένου κράτους με τον παραγωγισμό της δικαιοσύνης μόνης αρμόδιας να κρίνει για τον περιορισμό της ελευθερίας και δι για μακρύ χρόνο δεν καταγράφηκε, δεν τονίστηκε και δεν αναφέρθηκε όσο θα πρέπει στο βιβλίο. Αν δεν αναφέρεται εξορία, όχι όμως και η διάρκεια της. Στο διάστημα της εξορίας και μέχρι το 1956, τους διακόπηκε τελώς και η μισοδοσία εκδικητικά ή η καταβολή μεμμένης σύνταξης. Έτσι, οι οικογένειες των πνευματικών για 9 χρόνια έκαναν απροστάτευτες συντηρούμενες αυτοδικαιές ή από την εργασία και συντηρούμενες εάν μπορούσε να βρει και το μεγεθέν του παιδιών. Και αυτή η εξοδοτική πτυχή δεν αναφέρεται στο βιβλίο. Τα 9 χρόνια από τις κατοπινές δικαστικές προσπάθειες δεν αναγνωρίστηκαν ποτέ. Η διεκδίκηση του αγώνα που τους αναφέρατε και η δίωξη της αναγνώρισης ειδικής λύσης που έχουν 62 εντάσσεται στο μεταρρυθμικό κίνημα. Και το έργο του κ. Σακαγιάννη. Συγχαίρω τον κ. Σακαγιάννη για τον όρο συνενετικός πατριωτισμός και συγκλωτικός πατριωτισμός που διατρέχει όλο το βιβλίο του. Η προσπάθεια του κ. Σακαγιάννη πολύμορφη και πολύπλοκη. Το έργο δεν είναι μονοκατευθυνόμενο, ούτε μονότοπο ή μελλοντικό. Ανέβηκε από πολλές πηγές. Η αντικειμενικότητα κρατήθηκε σε υψηλό επίπεδο όσο μπορεί να μιληθεί για τα πολιτικά και ζωτικά πράγματα που αιώνα στην Ελλάδα, των δύο τεκτονικών δικαστών, ενός εμφυλίου, 2 δικτατοριών, 4 αντικινημάτων και απερχικορημάτων, εκλογών επηρεασμών, κουμπίες και νοθείας. Η βιβλιογραφία πολύ εκτανμένη, αλλά κάπως παροχημένη. Από το 1904 και μετά έγιναν πολλά συνέδρια και ημερίδες για την κατοχή αντίσταση εμφύλιο από όλα τα πανεπιστήμια και από τις χώρες της χώρας και από την Ιππάνη. Δεν αναφέρονται. Όπως δεν αναφέρονται τα άσχη, τα αρχαία σύμβουλα της ιστορίας και το περιοδικό αστροτάξιο που εκδίδουν εδώ και τους δύο πρόσωπους. Δεν αναφέρονται ιστορικοί όπως ο Κορώμος, ο Σπύρος Αδερφάς, ο Φίλιπ Βασιλείου και το έργο του Ιδονεφίλιο με ραδιοτηλεγραφήματα του πυροδικού στρατού. Ιστορικοί Άγιος Ερφάτης, Πολυμένης Βόκης, Κυριάκος Αραβίδης, φωτογράφος Βάρνας Αναζίδης και ο Ταξέρος Νακολάνης που άρασαν για τα Δεκεμβριανά. Ιστορικοί Κουτσουρής και Γαλαβίδης που άρασαν για τον δοσιολογισμό. Ο δεξής ιστορίας των οξύμιων δεινών Χάνσιν Πλάισερ, γερμανικής καταγωγής, που ζει στην Ελλάδα 40 χρόνια και το έργο του Στιάντα Κατσβάστηκα, με στοιχεία και γερμανικά στοιχεία. Το έργο του Στεντρού Μακόπουλου, που μαζί με τον Αλεξάνδρο Παπάπου και τους Αργούς Δέντα και Πιτσίκα εξορίστηκαν στη Γερμανία τους Γερμανούς γιατί εντάχθηκαν στην προθετική συμπολόγηση του στρατηγού Γιονάπουλου για την ενέργεια του Σοχώου. Το έργο αυτό είναι καλοτάξιο και στο δεύτερο απόπλωτο και τις μελλοντικές εκδόσεις θα συμπεριλάβει και τα στοιχεία από τα επιλέξεις κόσμου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Σακέτα. Ο τελευταίος χαιρετισμός είναι από τον κύριο Ανέστη Τσουκαράκη, συνταγματάρχη Αναπροστρατεία, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αποστράτων Αξιωματικών. Καλημέρα και από μένα. Φίλε Γιώργο, συνάδελφε Γιώργο Σακαγιάννη, ανοίγει τα φτερά του, τα πανιά του, το βιβλίο από τη Θεσσαλονίκη, σύντομα θα έχουμε και στην Αθήνα. Καλοτάξιδο να είναι. Εγώ θα πιαστώ από τα λόγια του συντονιστή ότι πράγματι και εμείς ως πιτσιρικάδες, ακόμα και σήμερα νομίζω, ακόμα και το παιδάκι να ρωτήσουμε βετεράνος, είναι αυτός που πολέμησε σε κάποιο πόλεμο και συνήθως είναι αυτός ο ακατεμένος, ο ανήπορος που πέρασε από κακουχίες
και είτε και το αποδίδουν με τιμές. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτή την περίοδο των βιβλίων, για μένα τουλάχιστον, δεν είναι τυχαίο, και μιλάω για τη συγκεκριμένη περίοδο. 11 Οκτώβρη, 10.000 στην ενεργεία στρατιωτική, αξιωματική, υπαξιωματική και απόστρατη, κατεβήκαμε στο Σύνταγμα και διαδηλώσαμε, διαμαρτυρηθήκαμε, φωνάξαμε, με λουλούδια, με πανό. Ίσως η δεύτερη φορά στην ιστορία του ελληνικού στρατού που κινητοποιούνται οργανωμένα αξιωματικοί και υπαξιωματικοί μέσα από τις συνδικαλιστικές τους ενώσεις. Γιατί? Γιατί η κυβέρνηση θέλει να φτιάξει ένα νομοσχέδιο ταυτόχρονα καλλιτόμο για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, για την ίδια την κοινωνία. Γιατί εμείς όταν πήγαμε σε ενόπλες δυνάμεις ορκιστήκαμε να υπερασπίσουμε κυριαρχία και κυριαρχικά δικαιώματα. Και λέγαμε ότι έξω από την πατρίδα, από τα σύνορα δεν έχουμε καμία δουλειά. Όμως τώρα, το ακούτε, το βλέπουμε καθημερινά στις τηλεοράσεις. Μην μου πείτε όχι, βλέπουμε ότι η Ελλάδα, η Ευρώπη, οι Ηνωμένες Πολιτείες, ΝΑΤΟ προετοιμάζονται για πόλεμο. Δεν χρειάζεται να το κρύβουμε κάτω από το χαλί, πρέπει να το λέμε. Και όλα αυτά που γίνονται πρέπει να βγάζουμε συμπεράσματα. Έτσι λοιπόν και στην Ελλάδα η ελληνική κυβέρνηση φτιάχνει ένοπλες δυνάμεις μέσα σε μια ατζέντα 2030. Το έχετε ακούσει. 2030 δεν είναι τυχαίο. Ο χρόνος 2030 δεν είναι τυχαίος. Να το είπα, η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζονται για να την παρατεθούν με την Κίνα. Είναι δύο συμμαχίες. Οι φίλοι γίνονται εχθροί, οι εχθροί γίνονται φίλοι. Αλλάζουν οι συσχετισμοί. Γιατί? Εχθές το είδαμε. Υπογράφηκε συμφωνία ExxonMobil, Chevron. Να εκμεταλλευτούμε, λέει, αυτό που έχει για να φτιάξουμε ένα κάθετο διάδρομο που να πηγαίνει Βουλγαρία, Ρουμανία, Ουκρανία. Συμφέροντα, κέρδος είναι πίσω από όλα αυτά. Δικά μας, όχι. Δικά σας, όχι. Φτιάχνουμε λοιπόν ένοπλες δυνάμεις μέχρι το 2030 όπως το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση διέταξε για πόλεμο. Και μέσα σε αυτό το 2030 λοιπόν εντάσσεται και η ατζέντα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας για να φτιάξουμε υπαξιωματικούς που δεν θα έχουν εξέλιξη. Για νεοπλήτες να πάνε να πολεμήσουν, να αρχίσουν το αίμα τους για να πούμε μετά εδώ το 2050 ενδεχομένως με έναν άλλο Σακαγιάννη, το γιο του ενδεχομένως και να λέμε οι βετεράνοι που το 2030 πολέμησαν και χύσαν το αίμα τους και να φτιάξουμε αυτό λοιπόν. Την ειρήνη δεν τη φτιάχνουμε μέσα από το πόλεμο, τη φτιάχνουμε μια άλλη κοινωνία που θα σταματήσει η εκμετάλλευση από άνθρωπο. Γι' αυτό λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική ευκαιρία μέσα από αυτό το βήμα και εμείς ως Έλληνες το έχουμε αυτό. Το 1974 στην Κύπρο διαμεράστηκε η Κύπρος. Κατοχικό το 37% του νησιού. Και τώρα τι λέμε? Τετελεσμένα. Μην μιλάτε για την Κύπρο. Δεν θα μιλάνε για ενιαίο κράτος. Το ίδιο πράγμα γίνεται στην Παλαιστίνη. Φίλες και φίλοι, το ίδιο πράγμα γίνεται στην Παλαιστίνη. Τετελεσμένα στην Παλαιστίνη. Δυτική όχθη Γάζα. Και έρχεται η Αμερική, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει τετελεσμένα. Μην μου μιλάτε για αυτά που πήραμε. Έχουμε εμπειρία λοιπόν στις Έλληνες. Και πρέπει να τα ανατρέψουμε όλα αυτά, φίλες και φίλοι, να αντιδράσουμε, να ξεσηκωθούμε. Και αυτά δεν γίνονται μέσα από ομίλους, ενώσεις και ασκήσεις πολιτών. Πρέπει να αντιδράσουμε μέσα από τα σωματεία μας οργανωμένα και να φωνάσουμε, να μην φοβηθούμε να φωνάσουμε. Οι συγγενείς, οι γονείς, οι μανάδες, τα παιδιά τους. Το νομοσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση φέρνει εθελοντική συνάταξη γυναικών. Η εθελοντική θα γίνει μόνιμη. Οι γυναίκες θα πηγαίνουν στο στρατό γιατί? Για το βετεράνο του 2050. Λοιπόν, πρέπει να αντισταθούμε, να αντισταθείτε. Να φωνάσετε με όλη τη δύναμη της φωνής σας αυτά που σχεδιάζουν για εμάς, χωρίς εμάς να μην επιτρέψουμε να γίνουν πράξη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσουκαράκη. Πάμε στους ομιλητές τώρα. Πρώτος ομιλητής είναι ο κύριος Βλάσης Βασίλης, ιστορικός, καθηγητής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Είναι ο καθηγητής που επέλεξε το τετραχρονικό του συγγραφέα. Καλημέρα από μένα. Ελπίζω ότι είστε καλά. Αν διαβάσετε το συγκεκριμένο βιβλίο, θα αισθανθείτε ακόμα καλύτερα. Λοιπόν,
Γιατί είμαι εγώ εδώ, δεν είμαι μαϊμανός σε παρουσιάσεις βιβλίων, πηγαίνω σε ελάχιστες, ούτε είμαι εδώ επειδή επέγραψα το ιταλικό Γιώργο Σακαλιάνη. Είμαι εδώ για να παρουσιάσω το έργο ενός θρασιτάτου αξιωματικού του ελληνικού στρατού. Θρασιτάτου. Γιατί θρασίτατος? Διότι πρότεινε το συγκεκριμένο θέμα για να ασχοληθεί σε επίπεδο διδακτορικής διαδικασίας, όχι πηγαίνοντας να βρει στους καθηγητές του όπως ορίζει ο νόμος και όπως ήθιστε, αλλά το πρότεινε στο τμήμα με επιστολή. Και το τμήμα όρισε εμένα να τον αναλάβω. Επίσης, ζήτησε να κάνει ένα τεράστιο θέμα. Να αντιληφθεί δηλαδή με κάτι πολύ μεγαλύτερο, όχι από τον πόη του, αλλά από αυτό που κάνουν όπως οι ερευνητικές ομάδες. Αυτό το 515 σελίδες που βλέπετε είναι όλα τα άλλα, είναι ένα μικρό μέρος από αυτό με το οποίο ασχολήθηκε. Διότι ασχολήθηκε στο διδακτορικό του με το βετερανικό θέμα στη Βρετανία, τη Γαλλία, την Αυστρία, τη Γερμανία, τη Ρωσία, τις Ηνωμένες Πολιτείες, τη Βουλγαρία και τη Σερβία. Έτσι. Άρα έχει υλικό και γνώμη και άποψη για πάρα πολλά πράγματα. Και μπορώ να σας πω κιόλας ότι δεν του χαριστήκαμε καθόλου. Συγκεκριμένα μετά από 2.000 σελίδες που μας έδωσε ως διδακτορικό, βρέθηκαν συνάδελφοι που του είπανε ναι, αλλά το κεφάλαιο για τη Σερβία δεν είναι στην ίδια έκταση όσο είναι και τα άλλα. Τρίτος λόγος που είναι θρασίτατος. Διότι πρότεινε τη δική του θεωρία για τους βετερανικούς κύκλους. Εδώ, αυτό που συνηθίζουμε στα πανεπιστήμια είναι να συμφωνούμε από πριν με βάση τη θεωρία που θα ασχοληθεί ο υποψήφιος για ένα θέμα. Δεν θα επιλέξει τη θεωρία. Εδώ ο Γιώργος Σακελιάνης όχι απλώς δεν υποδείχθηκε θεωρία, αλλά έπαιξε και δική του. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έγινε και δική cum laude, δηλαδή μετεπένων η θεωρία του. Ο ίδιος δεν έχει δημόσιο προφίλ, δημόσιο λόγο. Έτσι για την Αθήνα, όταν θα έρθει η ώρα να παρουσιάσει το βιβλίο του στην Αθήνα, στο Σαρόκλειο, έστειλε το βιβλίο του σε άτομα για να το κρίνουν και να το παρουσιάσουν. Δεν μιλήσω για τους στρατηγούς, αλλά θα σας πω ότι έστειλε το βιβλίο του σε 3 άτομα, στον Νίκο τον Τόρο που διδάσκει στρατηγική ιστορία, στον Τάσο Σακερόπουλο που είναι επικεφαλής των αρχείων στο Μουσείο Μπενάκη, και ο οποίος δεν είναι αυτός άνθρωπος, στο λέω, και στη Γιάννη Καλέρη. Πόσοι από αυτούς δέχτηκαν και ίδιες. Γιατί? Διότι το βιβλίο είναι ένα καλό, ένα πλήρες βιβλίο. Και εγώ δεν θα σας πω το τι λέει μέσα από το βιβλίο. Εγώ θα σας πω να το αγοράσετε. Και θα πω στους εκπροσώπους των σωματείων και των ενώσεων των αποστράτων να το προτείνουν στα μέλη τους για αγορά, για να καταλάβουν το τι είναι απόστατος για το ελληνικό δημόσιο και το ελληνικό κράτος, δεν ταυτίζονται, έτσι, και το πώς τους βλέπει η κοινωνία τις προηγούμενες δεκαετίες και μετά να προχωρήσουμε. Λοιπόν, προηγουμένως ο κ. Σαββίδης μας είπε, εγώ ήμουν αυτός που του είπα έξω, που κάναμε συζήτηση για τους βετεράνους, όντως αυτή είναι η κυρίαρχη άποψη. Ναι, αλλά το ελληνικό κράτος τις προηγούμενες δεκαετίες είχε εντελώς διαφορετική άποψη και συμπεριλάβανε όχι μόνο αυτούς που γλίτωσαν από τα πεδία των μαχών, αλλά πολλούς διάφορους. Επομένως, το ποιος είναι απόμαχος, το ποιος είναι απόστατος, το ποιος είναι βετεράνος, το ποιοι είναι οι συγγενείς των βετεράνων, οι συγγενείς των βετεράνων και τι πρέπει να κάνουμε για αυτούς, όλα αυτά βρίσκονται εδώ. Ό,τι έχει με ονόματα, με βάση δεδομένων, με ποσοτική ανάλυση, με ποιοτική ανάλυση, με κριτική άλλες φορές
θετική και άλλες φορές αρνητική σε επίπεδο σαρκασμού. Όχι μόνο για τους ασκούντες στην εξουσία, αλλά και για τους οι οποίοι φρόντισαν να χτίσουν πολιτικές καριέρες. Άρα, αγοράστε το συγκεκριμένο βιβλίο. Δεν είναι εύκολο να το διαβάσετε, δεν είναι ευχάριστο, αλλά είναι ένα πλήρες βιβλίο. Και σας λέω ότι για το θέμα των βετεράνων, είτε της Επανάστασης ή των κύκλων, των άλλων πολέμων, έχουμε γράψει ελάχιστα σοβαρά βιβλία. Είναι ο Βασίλης ο Γούνερης και η ομάδα του, ξεκινώντας από εγνωσμένων πολιτικών φρονημάτων, και οι Βερένες. Αυτό το οποίο μας είπε ο κ. Σακέτας δεν αφορά τους ίδιους βετεράνους, αφορά τη δράση τους πριν γίνει βετεράνους. Αυτό δεν είναι κάτι που αφορούσε το θέμα του συγκεκριμένου. Φυσικά και ο Πολυμένης, ο Κόκκος και όλοι έχουν γράψει, ναι, για τη δράση, όχι για το πώς του συμπεριφέρεται και το κράτος και όλα αυτά. Άρα νομίζει ο κ. Σακέτας ότι δεν τα έγραψε καλά, ας διαβάσει το βιβλίο. Αυτά και να είστε καλά. Ο κύριος Στράτος Δορδανάς είναι ιστορικός, αναπληρωτής καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ωραία. Καλημέρα και από μένα σε όλες και όλους, σε αυτήν την, πώς φαίνεται τα πράγματα, δύσκολη με εποχή, Σάββατο πρωί. Τιμάτε καταρχάς τον συγγραφέα, τον Γιώργο Σακαγιάννη, με την παρουσία σας, όπως και ο Γιώργος Σακαγιάννης τιμά και εμένα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που μου πρότεινε να είμαι ένας σε αυτό το πολύ πλούσιο πάνελ και θα πούμε δύο λόγια για το βιβλίο. Υπήρξα μέλος της επαμενούς επιτροπής που, όσο ήμουν στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, έκλεινε τη δουλειά του κ. Σακαγιάννη, οπότε ήρθα προετοιμασμένος, διάβασα την διδακτορική του διατριβή και την ημέρα της δημόσιας κρίσης, ομόφωνα τον κρίναμε άξιο και κρίναμε τη δουλειά του ότι είναι από εκείνες τις δουλειές που το Πανεπιστήμιο υποδέχεται με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και θεωρεί τον συγγραφέα ότι μπορεί να λάβει το δίπλωμα του διδάκτορα της ιστορίας. Θα ξεκινήσω από το τι δεν είναι το βιβλίο και το τι δεν είμαστε εμείς. Το βιβλίο του κ. Σακαγιάννη δεν είναι μια ιστορία από τη δεκαετία του 40, δεν είναι γενικότερα μια επίπεδη ιστορία. Δεν είναι μια ιστορία, μια στρατιωτική ιστορία του 20ου αιώνα. Είναι μια ιστορία των βετεράνων, είναι μια ιστορία των αποστράτων. Δεν είναι μυθικό στο ζήτημα της σαφούς διάκρισης όσον αφορά την κρίση της ορολογίας μεταξύ των βετεράνων και των απόστρατων, αν και ξέρω πάρα πολύ καλά ποιες είναι οι βασικές διακριτές γραμμές μεταξύ των δύο κόσμων, αλλά στο δικό μου το μυαλό, στη δική μου ιστορική αντίληψη, βετεράνοι και απόστρατοι δεν διακρίνονται με τόσο σαφείς, κόκκινες είτε νοητές γραμμές και οι δύο έχουν υπηρετήσει στο στρατό, έχουν υπηρετήσει την πατρίδα και αν και οι απόστρατοι δεν έχουν συμμετάσχει μετά το 1974 σε καμία μάχη, αλλά έχουν αποτελέσει μέλη στρατιωτικών αποστολών της Ελλάδος στο πλαίσιο των διεθνών θεσμών και των διεθνών οργανισμών. Έχουν βρεθεί στο Αφγανιστάν, έχουν βρεθεί στην πρώην Ιουγκοσλαβία, έχουν βρεθεί στην Αφρική ως μέλη ειρηνευτικών αποστολών. Από αυτή την άποψη είναι μάχημοι οι οποίοι έχουν προσφέρει, έχουν πάθει, έχουν γνωπαθήσει, δεν έχουν ακροτηριαστεί. Ελπίζουμε πως δεν θα συμβεί αυτό. Αλλά παρόλα αυτά η προσφορά τους ανήκει δικαιωματικά. Από αυτή την άποψη λοιπόν, απόστρατοι και βετεράνοι αξίζουν και οι δύο κόσμοι της ίδιας πάνω κάτω τιμής. Επίσης, τι δεν είμαστε εμείς δεν είμαστε
ούτε μάθεις, ούτε πηγαίνουμε σε χαρτορύκτες, ούτε διαβάζουμε τη σφαίρα για να μπορούμε να εξηγήσουμε, να διακρίνουμε όχι το τι συμβαίνει στο παρόν μας, αλλά το τι θα συμβεί στο μέλλον μας. Ως επαγγελματίες ιστορικοί, οι οποίοι ανατρέχουμε συχνά στο παρελθόν, το ερμηνεύουμε, το εξηγούμε, το αιτιολογούμε, το κατανοούμε με την δέουσα ψυχραιμότητα, την αντικειμενικότητα και την ειλικρίνεια που μας διακρίνει και στη συνέχεια μεταφέρουμε ως μια έτοιμη τροφή στους συμπολίτες μας τα διδάγματα του παρελθόντος για να μπορέσουμε να οργανώσουμε το παρόν μας ως μια συγκροτημένη κοινωνία και στη συνέχεια επίσης να πορευτούμε με πιο οργανωμένο από το παρελθόν στο μέλλον μας. Λίγα λόγια τώρα για τον συγγραφέα. Από την πρώτη γνωριμία μου με τον Γιώργο Σακαγιάννη, εκείνο το οποίο διέκρινα είναι ότι πρόκειται για μια εξαιρετική προσωπικότητα. Δεν σας το λέω για να κολακέψω το συγγραφέα, ενώ συνηθίζεται σε παρουσιάσεις βιβλίων το πάνω του γραφείου, που έχουν φορτιστεί την παρουσίαση να κολακεύουν τους συγγραφείς και το έργο του. Κυριολεκτό, πρόκειται για μια εξαιρετική προσωπικότητα, για έναν άνθρωπο συγκροτημένο, πολύ ψύχρεμο. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση από την πρώτη στιγμή που το γνώρισα. Πολύ οργανωτικό, είναι οι δύο γνώρισμα μάλλον των στρατιωτικών αυτό και με πολύ μεγάλο πάθος για τη δουλειά του, για το αντικείμενό του, που είμαι απόλυτα βέβαιος ότι τον διακρίνει και στη μάχη της στρατιωτικής του ζωής, στο μάχη του επαγγελμάτου ως στρατιωτικός ιατρός. Το προϊόν ακριβώς ανταποκρίνεται πλήρως σε όλα όσα είπα για τον Γιώργο Σακαγιάννη, με πολύ ψηλό επίπεδο ηθικής και της έννοιας του καθήκοντος, έγραψε κάτι το οποίο ο ίδιος εντοπίζει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαβαστεί. Και γι' αυτό θα πρέπει να είναι σχεδόν εξάρτητα με την ειλικρίνειά του. Γράφει από τον πρόλογο του, που πρόκειται για ένα πολύ δύσκολο βιβλίο. Πρόκειται για ένα βιβλίο το οποίο ενδεχομένως θα αντιμετωπίσει κάποιες δυσκολίες αναλόγως με το ποιος θα το έχει στα χέρια του και αναλόγως ποιες θα είναι οι πολιτικές καταβολές του και οι κοινωνικές επιθέσεις του και το αντίστοιχο. Φίλοι Γιώργο Σακαγιάννη, θυμάμαι ακόμα και σήμερα και δεν θα ξεχάσω ποτέ τα λόγια του δασκάλου μου, του δασκάλου του Πλάσιου, του Πλασίνη, του Σκοερμένου, του Αίμου, του Γιάννη του Πολιόπουλου, στο Πανεπιστήμιο, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, του Τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας, όταν μας έλεγε, όταν μου είπε, αντιμετωπίζοντας και εγώ αυτές τις συντελεστίδες, πώς θα διάβαζε κανείς τη δουλειά μου, την εκδοχή μου, πώς πολιτικά πώς θα ερμήνεται κανείς κάτι τέτοιο, μου είπε. Στράτο, εάν η αριστερή σε πούνε δεξιό και η δεξιή αριστερό, τότε θα έχεις κάνει καλά τη δουλειά σου. Οπότε από αυτή την άποψη, Γιώργο, έχεις κάνει καλά τη δουλειά σου. Αυτό είναι απόλυτα βέβαιο. Τώρα, ο Γιώργος Σακαγιάννης, αν σε κάτι θα έπρεπε ή θα μπορούσε κανείς να μειωθεί μέσα σε αγωγικά περισσότερο το έργο του Γιώργου Σακαγιάννη, είναι αυτή η αρρώστια που κατατρώει όλους τους υποψήφιους διδάκτες, συμπεριλαμβανομένου και μου. Δηλαδή, μας πρόσφερε ένα έργο 650 σελίδων, το ίδιο έκανε και εγώ Γιώργο, πρόσφερα στους καθηγητές μου μια διατριβή 710-720 σελίδες, από πού να ξεκινήσει κανείς και πού να τελειώσει. Και μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, δεν το γνώρισα, στο εσώφυλλο, στο ένα από τα αυτιά του βιβλίου, βλέπω ότι επίκειται θα εκδοθούν δύο ακόμα συνέχειες της δουλειάς. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πρόκειται για ένα έργο το οποίο κινείται πάνω κάτω στις 2.000 σελίδες. Είναι πραγματικά ένα έργο ζωής και ξεκινώντας να έρθω από το σπίτι μου με την παρουσίαση, η γυναίκα μου είπε τι δουλειά κάνει ο Γιώργος Σακαγιάννης, του λέω είναι στρατιωτικός γιατρός. Τι πρόλαβα. Τι πρόλαβα. Ως μάχημος γιατρός, ως στρατιωτικός, να γράψει 650 σελίδες, 700-2.000 σελίδες. Τώρα, να περάσω λίγο στο περιεχόμενο του βιβλίου, κάνοντας μια πολύ σημαντική επισήμανση για εμάς, οι οποίοι έχουμε όπως ο Πλάσιος, ο Πλασίδης και άλλοι συνάδελφοι, έχουμε υποψήφιους διδάκτες στρατιωτικούς. Κοιτάξτε, είμαστε πάρα
Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί αντιλαμβανόμαστε μέσα από τη δουλειά των επαγγελματιών στρατιωτικών ως υποψηφίων διδακτόρων μας, μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει σίγουρα εδώ και μια δεκαετία στην Ελλάδα να ανανεώσουμε τη στρατιωτική ιστορία. Η στρατιωτική ιστορία στην Ελλάδα δεν έχει παρακολουθήσει την ιστοριογραφία στο επίπεδο της στρατιωτικής ιστορίας, όπως μπορεί κανείς να την παρακολουθήσει στην Ευρώπη και στις ΗΠΑ. Ακόμα ηγεμονεύεται από τον τρόπο που μπορεί να κάτσει μία νύχτα στην κάμερα σου και μιλάει να πάω μέσα στο λάμπο. Η Ελληνικό Επιτελείο Στρατιωτικής Ιστορίας Στρατού έγραφε τα βιβλία στρατιωτικής ιστορίας. Μια στρατιωτική ιστορία μακρών, ιδεομηνιών, τοπονημιών, νεκρών, καταμέτρησής τους. Θα σας πω την αλήθεια, άνευοι, πάρα πολύ δύσκολα αυτή την ιστορία οι σημερινοί φοιτητές σε διαβάζουν, μπορούν να την παρακολουθήσουν χωρίς να υπάρχει πίσω καμία κριτική διάθεση. Κατανοούμε ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο στις προηγούμενες δεκαετίες να γίνει αυτό και βλέπουμε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά επίσης ότι τα πράγματα στην Ελλάδα έχουν αλλάξει μέσα από την κατάσταση. Και επίσης μια στρατηγική ιστορία που τι δεν είχε. Δεν είχε το υποκείμενο. Δεν είχε πίσω τους βετεράνους, δεν είχε το ονοματεπώνυμά τους, δεν είχε τις καταβολές τους, δεν είχε τις αφετηρίες τους, δεν είχε τις οικογένειές τους, δεν είχε τις φωνές τους. Δηλαδή, καταμετρούσαμε αριθμούς, βγάζαμε και συντάσσαμε λίστες νεκρών, απατριών, αγωνημένων, όσων είχαν προσφέρει μέχρι τώρα στην πατρίδα. Αλλά δεν είχαμε ούτε ένα ψήφιρο από τους ανθρώπους που αντιστοιχούσαν πίσω από τους αριθμούς αυτούς. Το βιβλίο λοιπόν το έργο του Γιώργου Τσακαλιάκη και άλλων υποψηφίων διδακτόρων στρατιωτικών στο επάγγελμα έχουν εγκαταλείψει αυτή, κατά την άποψή μας, κακή πρακτική. Τι αναδεικνύουν? Αναδεικνύουν στην ιστοριογραφική επιφάνεια πλέον το υποκείμενο. Αυτοί οι οποίοι πολέμησαν και πρόσφεραν στην πατρίδα με ονοματεπώνυμο. Και όχι μόνο αυτό, ο Γιώργος Τσακαλιάκης μας προσφέρει και κάτι βιβλίο, το οποίο πράγματι είναι πολύ πρωτότυπο. Το πώς αυτοί οι άνθρωποι, κλείνοντας το στρατιωτικό δότημα, το στρατιωτικό τους κύκλο, ως απόστρατοι, ως βετεράνοι, στη συνέχεια επιστρέφουν στην πολιτική ζωή και διεκδικούν. Διεκδικούν πάρα πολλά πράγματα από την κοινωνία και διεκδικούν πάρα πολλά πράγματα από την πολιτεία. Τι διεκδικούν από την κοινωνία? Από την κοινωνία διεκδικούν την επανενσωμάτωσή τους στην ίδια την κοινωνία, ώστε να υπάρξει αυτή η διάκριση που εμφανίζεται με ξεκάθαρο τρόπο κατά τη διάρκεια των πολεμικών συγκρούσεων μεταξύ των ανθρώπων που συγκροτούν το μέτωπο και το μετώπιστη. Κάπως έτσι είναι στο μυαλό του η επιστροφή των απόστρατων και των βετεράνων στην πολιτική ζωή. Επιστρέφοντας στην πολιτική ζωή, διεκδικούν να επαναδραστηριοποιηθούν και να μεταφέρουν στα σημερινά δικά μας μετώπιστε όλα τα βιώματά τους κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής τους ζωής. Δηλαδή να επανενώσουν τις χαμένες ή φθαρμένες ψηφίδες για να γεφυρώσουν δύο επομένως διαφορετικούς κόσμους, τον στρατοπεδικό κόσμο, τη ζωή μέσα στο στρατόπεδο, των ενεργεία στρατιωτικών και του υπόλοιπου κόσμου. Της καθημερινότητας, της σύσσυχης ζωής μιας κοινωνίας που βρίσκεται μακριά και έξω από τις θεματοπλέγματα και από τα στρατόπεδα. Και επίσης διεκδικούν από την ίδια την πολιτεία την αναγνώριση του έργου τους. Για τους απόστρατους ισχύει το ίδιο, για τους βετεράνους επίσης ισχύει το ίδιο σε πολλαπλάσιο φυσικά βαθμό. Δεν είναι μια διαφορετικού τύπου διεκδίκηση από τις άλλες διεκδικήσεις που έχουμε δει καθ' όλη τη διάρκεια, όχι μόνο του 20ου. Ήδη από τη συγκρότηση του κράτους ως ανεξάρτητο κράτος του 1830 δεν έχουμε δει μια διαφορετικού είδους διεκδίκηση, ένα διαφορετικού είδους διεκδικητικό λόγο από την πλευρά των στρατιωτικών σε σχέση με τους υπόλοιπους. Όλοι από το 1830 και ίσως και λίγο νωρίτερα, από το 1821 και μετά μέχρι και σήμερα διεκδικούν από την πολιτεία την αναγνώριση για το έργο που τις έχουν προσφέρει ως επαγγελματίες, ως έφεδροι. Τι διεκδικούν από την πολιτεία? Πρώτα απ' όλα διεκδικούν την αναγνώριση και την τιμή που οφείλει η πολιτεία στον καθένα και στην καθεμιά ως τέλεχος του στρατού,
του μάχης του στρατού, όπως διεκδικεί και ο καθένας ως πολιτικό προσωπικό την αναγνώριση και τις υπηρεσίες που έχει προσφέρει στην πολιτεία, και από την άλλη πλευρά δεν χρειάζεται να περιλαμβάνει παράσημα και κάθε είδους τιμητικές διακρίσεις και έφημες μνήες, και επίσης διεκδικεί από την ίδια την πολιτεία ένα μέρος, και αυτό συνέβαινε πάντα, δεν είναι κάτι διαφορετικό, ένα μέρος από τις κοινωνικές παροχές που μια πολιτεία με πολύ περιορισμένα μέσα θα μπορούσε να προσφέρει στους βετεράνους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτός ο επικριτικός λόγος, μας το είπαν εδώ πέρα για συνάδελφοι, εξακολουθεί ακόμα και σήμερα με πολύ πιο έντονο τρόπο, αλλά δεν είναι κάτι που εμάς, τουλάχιστον τους επαγγελματίες ιστορικούς, μας ξενίζει. Τώρα, διατρέχοντας κανείς τις σελίδες αυτού του πολύ πυκνού βιβλίου με πάρα πολλά ονοματεπώνυμα και πάρα πολλά γεγονότα καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 4 Γιώργο, αν δεν κάνω λάθος, βετερανικών κύκλων, μέσα σε αυτόν τον μακρό 20ο αιώνα, τι διαπιστώνει κανείς? Διαπιστώνει κανείς ότι αυτοί οι βετεράνοι διακρίνονται από μια ενιαία νοητή γραμμή που τους ενώνει και τους ομογενοποιεί. Είναι δηλαδή αυτοί οι βετερανικοί κύκλοι οι οποίοι θα έχουν προκύψει από τους αγώνες του έθνους για την ανεξαρτησία του, από τους αγώνες του έθνους για την επέκτασή του όσο ακόμα ζούσε η μεγάλη ιδέα, για τους αγώνες του έθνους για μια Ελλάδα των 2 υπήρων και των 5 θαλασσών μέχρι το 1922 και στη συνέχεια για να παραμείνει το έθνος ακέραιο και να μην υποστεί απώλεια και ακροτηριασμό εθνικού εδάφους απέναντι στους κινδύνους που είχε να αντιμετωπίσει μετά το 1922 και θα έλεγε κανείς με καταληκτική ημερομηνία του 1974 μέχρι σήμερα. Αυτό είναι που διακρίνει όλο αυτόν τον κόσμο, ο οποίος πάλεται από φωνή, από διεκδικήσεις, ανάλογα φυσικά με τη χρονική συγκυρία. Δεν είναι το ίδιο να διεκδικεί κανείς το 1930 και να διεκδικεί κανείς επίσης το 1969. Και αυτό μπορεί κανείς να το δει επιστρέφοντας στο αρχαιολογικό υλικό, παραδείγματος χάρη το ΔΕΠΑΘΑ σήμερα έχει ένα εξαιρετικό υλικό για όσους θα έχουν συμμετάσχει στη δεκαετία του 40 στην αντίσταση. Εκεί να δείτε διεκδικητική φωνή και εκεί να δείτε πλούσιο παρασκήνιο. Εκεί να δείτε πώς οι άνθρωποι κινητοποιούνται με σκοπό ακριβώς να αναγνωριστούν οι αγώνες τους, να μπορέσουν οι οικογένειές τους να συνταξιοδοτηθούν και εκεί να δείτε διαπλοκή μεταξύ της στρατιωτικής και της πολιτικής ηγεσίας. Στην πραγματικότητα, αυτό όμως που αποτελεί μια οριστική τελεία είναι αυτή η διαπλοκή μεταξύ πολιτικής ηγεσίας και στρατού. Δηλαδή, είναι αυτή η εμπλοκή του στρατού, όπως το έθεσε ο Βλάσης Πλασίδης, στα πολιτικά πράγματα της χώρας. Και αυτή η τελεία μπαίνει οριστικά το 1974 όταν ο στρατός επιστρέφει στους στρατώνες και επιτελεί πλέον αυτό για το οποίο έχουν όλοι και όλες τα μάθημα, στελέχη του στρατού χορτιστεί. Επίσης στην πατρίδα και στους νόμους του κράτους. Για να καταλήξω. Ο Βλάσης Πλασίδης έχει ένα εξαιρετικό προτέρημα και του αναλογούν τα εύσημα και πάρα πολλά συγχαρητήρια για μία, είμαι απόλυτα τέλος και παρακολούθησα μόνο σε ορισμένα τμήματα για μια εξαιρετική συνεργασία μεταξύ ενός εξαιρετικού επόπτη καθηγητή και ενός εξαιρετικού υποψήφιου. Και αυτό το προϊόν που βλέπετε στα χέρια σας είναι ακριβώς προϊόν αυτής της εξαιρετικής συνεργασίας. Ξέρετε, η σχέση μεταξύ ενός υποψηφίου και ενός καθηγητή δεν είναι πάντοτε τόσο αρμονική. Και εκεί υπάρχει διεκδικητικός λόγος. Και εκεί υπάρχει ιστορικός όρος μέσα εισαγωγικά από τις δύο πλευρές που προσπαθούν να κερδίσουν. Στην προκειμένη όμως περίπτωση, αυτό που έχετε στα χέρια σας είναι αποτέλεσμα αυτής της εξαιρετικής.
πάμε πάρα πολύ γι' αυτό. Εάν είχατε κουραστεί, συγγνώμη, δεν θα μπορούσε να μην έρθετε στην παρουσίαση του βιβλίου και να κάνετε κάτι καλύτερο για σήμερα το πρωί. Αλλά παρόλα αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Θα έλεγε κανείς ότι είναι σαν που πετάξατε το όπλο κατά τη διάρκεια της μάχης, μου κατασυντρίψατε το ηθικό, ολοκληρώνω πολλά συγχαρητήρια, κύριε Σακαλιάνη. Ήταν πολύ αξιόλογοι και νομίζω πολύ χρήσιμοι. Ο στρατηγός ο κ. Κωστάκου είναι επίκριμος διοικητής της ΑΣΔΕΝ και στρατηγικός σύμβουλος στην στρατεύτη του ΣΑΠΗ της Ένωσης Κωστάκου-Κούρα του Κουράσου. Πανασυλλογιότατε πρόσφατη του Παναγιωτάτου του Θεσσαλονίκης. Πρόσωποι φορέων και θεσμών, κυρίες και κύριοι. Ο προφαινόμενος θα σας μιλήσει εκ της θέσεώς του προστάτους αποστρατευτέντος στο βαθμό αντιστρατήγου, όπως ανέφερε και στο εργαστή μας, και επίτιμο διοικητικού ΑΣΔΕΝ, αλλά και ως γιος αποστράτευτος αξιωματικού και ερχόμενο οπλισμού, ο οποίος αποστρατεύτηκε το 1987 στο βαθμό του Σταματάκη. Με τον αγαπητό συνάδελφο αρχίατρο Γεώργιο Σακαλιάνη, θα μου επιτρέψετε να αναφέρω συνδέομαι λόγω συντηρήτηση το 2012 στην 50 μηχανοκίνητα ταξιαρχία στο Αγροτικό Σουβλί, όπου νεαρός ιατρός τότε ειδικευόμενος στην πυρηνική ιατρική, ως ιατρός μονάδος του H40 μηχανοκίνητο τάρμα πεζικού, προσέφερε τις υπηρεσίες του στην γενική ιατρική. Ενώ η σύζυγός του, ασκέψη βιβλιογραφιλάμψη, κυρία αγαπητή Ανδρέου Σοφία, επίσης απόφτωσαν ως διευθύντρια του Υγείου Φωνιακού Σταθμού. Όπως μου ψηφίρισε, είχε πρώτα αρκετό χρόνο για να γράψει αυτή τη διατριβή. Αν το ήξερα, θα πήγαιναν περισσότερο καθημερινά. Διαβάζοντας το βιβλίο του, εξεπλάγει με το πόσο η βετερανική ξενοδική ομάδα απασχόλησε τα κοινά, ιδιαίτερα το 24ωρο. Ο Πάψο και τα σκέψη μελέτης χρήζουν προσεκτικής ανάγνωσης, καθώς αναφέρονται πρόσωπα που απασχόλησαν την νότια ιστορία του τόπου μας και έπαιξαν σημαντικό ρόλο σε διάφορες πολιτικές, κοινωνικές και οικονομικές ανακατατάξεις στην χώρα. Δεν θα επεκταθώ στην ανάλυση των αντιμετώπιων του βιβλίου, μιας και γι' αυτό έξω και επιστήμονες αναφέρθηκαν, αλλά και θα αναφερθώ στις τέχνες. Θα αναφερθώ σε επιστημονικά βιώματα κατά βάση αφορώντα την εποχή αποστρατείας του πατρός μου, αλλά και σε προσωπικές σκέψεις που σε πολλά συμφωνούν με τα μανιφέστα στον παρόν πόλεμο. Οι νεότεροι απόστρατοι αποτελούν μια κοινωνική ομάδα διακριτή. Δεν μπορούμε να συγκριθούμε με τους απόστρατους οι οποίοι πολέμησαν την πολλά έτη του 20ου αιώνα, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, καθότι κάποιοι πολέμησαν στην Λίπη του 1974 και κάποιοι συγκαταλέγοντας αυτούς συμμετείχαν και στις πολιτικές αποστολές να το δώσουν. Οπότε θα χρησιμοποιήσω τον όρο απόλεμη, ίσως απρόστιμος, αλλά καθόλου ρεαλιστικός. Για να σας προκαλέσω, θα εκφράσω τη μη καταγεγραμμένη τη συμμετοχή των αξιωματικών στην πολιτική στους εκπροσώπους του πολιτικού και κάπου από 2%. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν σαφώς ανεβασμένα. Τα προηγούμενα χρόνια δεν ήταν ανεβασμένα. 2%. Αν το συγκρίνω με τις καθόλες αναλύσεις κοινωνικές ομάδες και επαγγελματικούς χώρους των νομικών ή των γιατρών, πόσο είναι το ποσοστό των εκπροσώπων στην πολιτική ζωή από τους τεχνικούς και τους τεχνικούς δεν είναι προσβάλλον κοινωνική ομάδα. Θέλω να την βάλω αυτό στο 26 και 18. Για πάτηση δηλαδή για αξιωματικούς οι οποίοι βγαίνουν από τις σχολές. Οι σχολές έχουν πιεστεί σε ένα νούμερο 300 το χρόνο περίπου. Σκεφτείτε τελικά ένα με 2% μας αντιπροσωπεύει στην πολιτική ζωή. Αυτό είναι τους προδότες. Να κρατήσουμε να σκεφτούμε και από το κεφάλαιο μεγάλη συζήτηση. Αλλά είναι ελάχιστες. Και
την καταγραφή της αποστρατευτικής βετερανικής ιστορίας, καθώς και με τη διαδικασία αυτής είναι αξιοσημείωτη και σε βάθος από τον συγγραφέα του βιβλίου. Αγαπητέ Γιώργη, εύχομαι καλή τάση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον στρατηγό. Πάμε στον επόμενο μιλητή. Ο επόμενος λοιπόν ομιλητής, θα ανοίξουμε το μυκτόμο, είναι ο κύριος Αναστάσιος Μάχος, ταξίαρχος στην Αποστρατεία και πρώην Β' Αϊσπάρτης του Θεσσαλονίκης. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Γύρω στα 12 με 15 λεπτά είναι η παρουσίαση και αυτή το λέω δεσμευτικά. Με ξεχωριστή χαρά και έστω εγκέντρια της τιμής αποδέχεται την πολιτική πρόσκληση του σχολιάσου του Πρωτοβουλίου και πολυδύναμου συναδέλφου Γιώργου Σακαλιάνη με τίτλο και αντικείμενο, όπως φαίνεται εδώ, το σπαθί μου, ειρήνη. Πολιτικότητα εντός του Φροσορώνας, που έχει να πούμε τους αξιωματικούς κοινωνική και πολιτική τοποθέτηση από τον Μουσουλμάνο στην απολύτευση, ομόχητη και παράκειτη με την παραγωγική. Έχουμε, αν μπορούμε, μια προβολή που παράγει, η αναφερθής προσωπική χαρά και ευθύνη δεν είναι αιτιατά αναφερθή. Πρέπει είναι προσωπικό και την αναφερθή διαδρομή του συγγραφέα, ο οποίος συντηρεί με κύρια επάρκεια της ανθρωπολογική, που αποτελεί το κύριο άξονα της ελευθερικής του άσκησης, αλλά ταυτόχρονα υπηρετεί και την ακαδημαϊκή συνεχιστική του δράση στον επιστημονικό τομέα της πολιτικής ιστορίας, την οποία διαφωνεί την αφοσίωση και η επιτυχία όταν διδάκτηκε το επιστημονικό ακούσου αντικειμένου. Ιδιαίτερη χαρά άκουσα πως και τον επιβεβαιώνοντα καθηγητή και συνέδριο της Ευρωπαϊκής να λέει τα λόγια τα οποία θεώρησα και εγώ θεωρητικά αντιστοιχούν στην προκείμενη περίπτωση. Παραθέτω το προσωπικό του σχολείου σε μένα για το μέγεθος του βιβλίου, ότι δηλαδή εάν χρησιμοποιούσε ολόκληρο το ειδικό που συνέλεξε, τότε το ίδιο μόδο στο περίπου του βιβλίου που παρουσιάζουμε θα ήταν τουλάχιστον διπλάσιο σε μέγεθος, αλλά δεν θα κατήσχησε το ούκαν και το πότε έρθει. Όμως λοιπόν, αυτό το εκπληρώνει το αντίστοιχο απόδες που κατέβαλε ο συγγραφέας για τη συλλογή του ιστορικού στοιχείων στην αξιολόγησή τους, στη συσχετιστική κριτική τους ανάλυση, το κύριο στο διαδοτικό απόσταγμα και την πέτη παρουσίασή τους. Η ακαδημαϊκότητα, ένα από προσώπων κατεμένη για το βιβλίο, μια λεπτομέρεια εντυπωσιακή η οποία προσδίδει στην ιδιαίτερη ακαδημαϊκή αξία, είναι το γεγονός ότι πρόκειται για τη συγγραφική επέκταση του διδακτορικού του έργου, το οποίο κρίθηκε με απόλυτη επιτυχία, όπως ακούσατε, και από τον επιπλέον καθηγητή και από μέλος της Επιτροπής, με βάση τα ακαδημαϊκά δεδομένα της κριτικής αποδοχής ενός πρωτότυπου και καινοτόμου πνευματικού ακαδημαϊκού έργου. Ο συγγραφικός του λόγος έχει στοιχεία που ευνηδιάζουν και τα οποία δεν τα συναντά κανείς συχνά. Τα οποία εμφανή χαρακτηριστικά του λόγου που είναι η απροϋπόθετη παρησία, η οποία κατά τη γνώμη μου αποτελεί ταυτοτικό χαρακτηριστικό του συγγραφέα. Παρησία. Η αυτοδύναμη επίσης βασιζόμενη σε διαμορφωμένες θέσεις, οι οποίες εγχωρούνται από ανεπικλίνατη η ισχυρή αυτοπεποίθηση σε συνδυασμό με έντονο και εμφανές βάθος παιδευτικής υποδομής. Τρίτον, η θεωρητική και η πρακτική κατάρτιση του συγγραφέα σε αρχές, αξίες, πολιτισμό και αντιλήψη της ζωής. Δεν μπορώ να αποφύγω να σχολιάσω με μεγάλη εντύπωση τον τίτλο του βιβλίου, ο οποίος είναι καινοτόμος, ευρηματικός, θεματικά ταιριαστός και με σαρκαστικό κινούμενο όπως του γράφει ο κ. Βατολίτης. Μου φάνηκε ιδιαίτερα το και έστω και η πολιτική της ατάκας, το σπαθί μου, ειρήνη, του κλασικού κινηματογραφικού έργου, ένας γύρος με παντούφιλες, πατόφιλες,
Όπως θα θυμάστε, ιδίως οι πρωταγωνιστής ήταν ο Αθάνατος Βασίλης Κοβολετίδης, στο ρόλο του Αποστόλου του Στρατηγού, με σενάριο και συνεργασία του εξεπέρας του Αλέκου Σοκελάρη και μουσική του μοναδικού Μάνου Τσιλάκη. Το βλέπουμε το έργο συχνά τα Σαββατοκύριακα. Ποιος ήταν ο στόχος του έργου? Ισχύει και σήμερα. Η διαμορφώση ενός βετεράνου στρατηγού για τον οποίο ετοιμάστε και η κοινωνική κατασκευή του Ανδριάνου. Όμως ο πραγματικός σκοπός των εισπαιδόντων ήταν να λειτουργήσει ως εργαλείο κατάκτησης και τελικά οικειοποίησης ενός μεγάλου κοινωνικού από άτομο του περιβάλλοντος κόσμου την Αγγλία. Έβγαλα υποθέτω και οι περισσότεροι από εμάς έχουμε απολαύσει την εκκλητική ευθύνη του Κοβολετίδη με βάση ένα σενάριο το οποίο αναδείχνει την περιφρόνηση του κράτους και την αδιαφορία για την αξιοπρεπή διαβίωση ενός κράτου του βετεράνου, η οποία θα είναι στο σημείο να δει ακόμα και το ξεπούλημα του κατά τον ίδιο ηρωικού του ξύπνους και των παρασύμων του, ώστε να δει μόνο για την επιβίωση της οικογένειάς του, η έννοια της οποίας έφτασε στο να μην μπορεί να αγοράσει ακόμα κεφάλαιο για την μητέρα του. Γι' αυτό που είναι σε πολλούς του προσπαθεί, ή τουλάχιστον εσείς λοιπόν προσπάθησε να πει του προσπαθεί. Η τραγικότητα κορυφώνει όταν γίνεται σαφές ότι η δημιουργία του Ανδριάδα είχε αποκλειστικά και μόνο παράνομα και ανήθικα εμπορικά κίνητρα, τα οποία δεν είχαν καμία σχέση με τον στρατηγό του Απόστολου Στρατηγού, αλλά ήταν απλά ένα εφέδρυμα για την υφαπαγή μεγάλου πνευματικού ποσού από τον κρατικό πρόγραμμα. Για τα δύο πρώτα μέλη του τίτλου, είναι σαφές ότι η περίπτωση δεν αποτελεί γενικότητα με κάποιες εξαιρέσεις, αλλά αποτελεί μια σαφή εξαιρεσιακή σεναριογραφική επικέντρωση που αφορά έναν απόστολο. Βέβαια, ο σαρκασμός και η αντίφαση είναι εμφανή. Υπονούν τη μεγάλη αλληλεγγύη του κράτους απέναντι στους αποστάτους. Επί της ουσίας, το περιβάλλον του βιβλίου προσωπείται με πληρότητα από τον υπόλοιπο του βιβλίου. Δηλαδή, ο ελληνικός βετερανικός 20ος αιώνας, ευρισκόμενος όμως πάντα υπό την απειλή της αναξιοπρεπούς και καταπληκτικής έννοιας. Δηλαδή, όποιος πάθει η έννοια. Το τρίτο μέρος του τίτλου φανερώνει τη βαθιά πολυπλοκότητα του εγχειρήματος, του συγγραφικού εγχειρήματος, ο οποίος συγγραφέας έπρεπε να υλοποιήσει τις τρεις δεσμεύσεις του τίτλου του βιβλίου από το τεράστιο χαοτικό και κοινωνικό υλικό, το οποίο κατά κανόνα αντίσταται σε αναρράξη από χαοτικοποίηση και δυσκολεύεται εξαιρετικά την εντόπιση μοτίβων, τα οποία καταρχήν καταγράφονται και συνεχεία μελετούνται, συγκρίνονται και βελτιοποιούνται, ώστε να δημιουργούν αποτελέσματα και συνταγματικά. Αξιολογικές θέσεις θα μπορούσε να κανείς είναι το γεγονός ότι ο συγγραφέας τοποθετείται με αυτοπεποίθηση απέναντι στη χαοτικότητα του υποκριστασία και του πολιτικού υλικού. Το γεγονός αυτό το εκφράζει χωρίς αμφισημίες και απολογήσεις, δείχνοντας ότι εννοεί αυτό που πιστεύει και ότι πιστεύει αυτό που εννοεί. Αυτό δεν αποτελεί στην πρακτική του καθημερινού, αλλά κυρίως του βαθμού και μάλιστα συγγραφικού λόγου. Σε μια τέτοια διαδικασία βιβλιογραφικής με τα παραπάνω χαρακτηριστικά, οφείλει να είναι κανείς εξαιρετικά νυφάλιος και ισόρροπος απαιτητής, αποδίδοντας από μια πλευρά εύσημα, αλλά από την άλλη πλευρά όλες τις πιθανότητες συμβαλλοντικές απαιτητικές. Ως γενική θεώρηση, βλέποντας κανείς τα εμφανή συμβολικά σημεία στην πρώτη προφή του βιβλίου, καταγράφει το μεγάλο αλλά επανάγνωστο όγκο του, σχεδόν 650 σελίδες, τρέχουν όμως στο διάβασμα, έναν, όπως υπόθηκε προηγουμένως, πολλά συνέντα τίτλο, το σπαθί μου ειρήνη, και ακόμα έναν υποσημένοντα τίτλο, ο ελληνικός βετερανικός του 20ου αιώνα, καθώς και έναν αναλυτικό εξειδικευτικό αθλητικό, δεύτερο υπόλοιπο που περιλαμβάνει τον Έλληνα απόστατο αξιωματικό, την κοινωνική και πολιτική τοποθέτηση από τον νοσοκόμιο στην υπερχολήτευση και τα ομότητα και τα άγγελα των βετερανικών κύκλων. Όλα αυτά δημιουργούν ένα εμφανές αναπερταμένο συναφές του χειρόμορφου γραφειολόγιο και η συνδεσιμότητα του πρωτογενούς αυτού του υπουργού είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένα ενιαίο αρχικό πρόβλημα. Πώς είναι να συνδεθούν όλα αυτά και ποια είναι η προσωπική συμμετοχή του στο τελικό διατάφτα. Για πολλοί αυτοί που ήταν εμπληκοί θετικά και προβληματικά που βαθμίσουν σε κάποια επιβολή κριτικούζοντα,
να ξεπουργήσει το όρο και χωρίς μετά να γίνουν. Όμως η ουσία λειτουργεί μόνο θετικά, ως πιστική πρόκληση ανάγνωσης, για να βελτιώσει κανείς προς όλη αυτή η προσότητα και η πρώτη όψεως χαοτική πληρότητα καταλήγει αναλογικά, καταλογικά, διαλογικά και συλλογικά στο διατάφτα. Δηλαδή στην αλληλεπίδραση αλλά και στην έτεροεπίδραση με την εξαιρετικά κρίσιμη κοινωνική ανάλυση και συσχετιστική συμπαραγωγία. Η σχετικά με την κριτική των εργαλείων του λόγου, καταρχήν ενιακά και συντακτικά το βιβλίο διαθέτει συμμετοχική πολυθεματικότητα αντίστοιχη της κοινωνικής πολυπλοκότητας και αλληλεπίδραση στην οποία και προσμέτρηση. Υπάρχουν ετερογενή θέματα, τα οποία όμως στη ροή του βιβλίου τελικώς απαρδιώνονται ενοιολογικά, αιτιολογικά, ερμηνευτικά και κυρίως τελεολογικά, που σκοπό ιδρυτούν, ιδρυτούσαν και θέλουν να ιδρυτούν. Τελικώς πράγματι εντυπωσιάζεται και συνήθιζε την πραγματική τελεολογία, αλλά όμως ξεπληρώνει καταληκτικά η αποκάλυψη της διαπλοκής της. Όλα μέσα σε όλα, γύριζε την επίδραση. Στα εργαλεία λόγου βλέπει κανείς τις ρέωσες έως και θυμαρώδες σκέψεις, παγωνιστικά άτακτες έως και ανάγατες, με τελικά πολιτευτική έως και αποκαλυπτική ισορροπία, αλληλεπίδραση και διαδραστική κατάρτιση. Φιλοσοφικός καταιγισμός, ο οποίος όμως προκαλεί την κάθαρση και την πρακτική ένταξη στην καθημερινότητα, αλλά και στην διαγωνική υπόθεση. Συνδυασμός ασυνδυαστών με πολύ εύκολες επιλογές και πρακτικό λογικό, αλλά και εκπαιδευτικό ακόμη αντίκρισμα που ευνηδιάζει. Άριστη προσέγγιση πολιτικής ιστορίας και πολιτικής κριτικής, αποδιάθετη, νυφάλια, παρησιακή, όπως ανέφερε στην αρχή, ισόρροπη, εφαγωγική και τελικώς διαλόγου πιστική. Στα εργαλεία του λόγου, τα λεκτικά εργαλεία είναι άριστης τεχνικής και πολύ ψηλού επίπεδου. Η γλώσσα λαμπυρίζουσα, η δομή άρτια, η σύνταξη ενεργής, η ετοιμολογία κατάλληλη και καταληκτική, η ροή βοηθητική, η σαφήνεια αδιασάλευτη, οι έννοιες αναπτυγμένες, η λογική επαγωγική, η ανάλυση σύνθεση πρακτική τόσο στην μικροανάπτυξη όσο και στην λογική δομή, γραφή με ροή αιτίου αιτιατού, όπου απαιτείται προκατάληπτη αυτό και έτερο συλλογική κριτική, ιστορική γνώση γεγονότων, φαινομένων, αλλά και φαινομένων, όσο και υποφαινομένων, όσο ιστορικά ανάλογα, εντελέχεια, μαζί με εντελέχεια, μεγάλο τόπο δηλαδή, στον καθορισμένο ορίζοντα, επαγωγική άρθρωση, αντιεκτηρίωση στα επιμέρους διατάφτα, αλλά και αναπάρτητη διαπλοκή όλης της ετερογένειας στο θέμα, με προσέγγιση παράλληλη, ασύμμετρη, αναλογική, αντιδιαστατική, ιστορική ή και αντιιστορική, συμβιωτική ή αδιωτική. Το βιβλίο αποτελεί μια ανατομία αρθρωτή και ερμηνεία επάνω σε μια τεράστια βιβλιογραφία, με την οποία ανατέρνονται οι εκπαιδευτικές σχέσεις προσώπων, θεσμών, κοινωνίας, αποστάτων, ενώσεων, πολιτικής, πολιτικών και κομμάτων. Εντυπωσιακή είναι η αναλυτική ψυχολογία των αποστάτων και αποβάκων, η αναζήτηση της σκοτεινής πλευράς του μέσου ιστορικού προσώπου, δημιούργημα του ιδίου του συγγραφέα, η ιδιότητα του βιβλίου ως ένα εξαιρετικό υπερολόγιο γεγονότων, επίσης ευνηδιάζει η έντεκη πολιτική συντηρητική καταγραφή με αφορμή τα των βετεράνων που η προσέγγιση του βιβλίου γενικότερα αφορά περισσότερο τις σχέσεις με την κοινωνία παρά τις μεταξύ των ενώσεων διαφορές. Από την άλλη πλευρά, περισσότερο τονίζεται το περιβάλλον, το ποιοτικό κλίμα και οι σχέσεις με τις ενώσεις ανθρώπων. Με έναν πολυκολεκτικό προσδιορισμό, το βιβλίο είναι έως και συναρπαστικό στη γραφή και στο αποτέλεσμα. Ως επιμήθειο, θα έπρεπε να καταγράψουν την αποκατάλληλη προσέγγιση του συγγραφέα στο ιστορικό αντικείμενο, την κριτική συσχέτιση και τέλος την ακόλουθη παρουσιακή παρουσίαση. Θεωρώ όμως ότι η ανακάλυψή τους είναι η κύρια ανταπηδή του αναγνώστη, ο οποίος μπορεί μετά την εντόπιση του να διατρέψει σε αυτή που είναι μονάμεσα, αλλά και να είναι σου ως επιμήθειο, κυρίες και κύριοι, μπορώ να πω ότι εκφράζω την εμπειρία που κατέγραψα ικανά στοιχεία ώστε να λειτουργήσουν ως κίνητο ανάγνωσης και συμμετοχή σε ένα πραγματικά βοηθευτικό και αποκαλυπτικό πνευματικό ταξίδι που προσφέρει το βιβλίο αυτό. Σας ευχαριστώ για την προσοχή.
κύριε Βιτζάνη. Το τελευταίο τον συγγραφέα είναι ο κύριος Διατάφης Μησταφίδης, γραμματέας του Συνδέσμου Φυλακιστέντων και Εξοριστέντων Αντιστασιακών 67-74. Ευχαριστήσω για την ελληνική πρόσκληση. Θα σας μιλήσω από επαναστατικές και περιπτώσεις του αρχείου να τις παρουσίασεις που έχω γράψει, γιατί έχει χάσει ο χρόνος. Θα σας πω προκαταβολικά ότι αρκετές από τις κρίσεις που θα ακούσετε εδώ, σχεδόν επαναλαμβάνουν τις διαπιστώσεις του συγγραφέα. Ο κ. Σακαλιάνης ξεκινάει το 40 περίπου σελίδων κεφάλαιο του βιβλίου του που αναφέρεται στη δικτατορία και την μεταπολίτευση με μια απογοητευτική διαπίστωση. Γράφει. Μετά το κίνημα της 21ης Απριλίου, η σύγχρονη ελληνική ιστορία κατέγραψε το θλιβερό φαινόμενο ότι ανάμεσα στους 12.000 περίπου αξιωματικούς του στρατού Ξηράς, του βασιλικού ναυτικού και της βασιλικής αεροπορίας δεν βρέθηκε ούτε ένας έστω και τρελός να αντισταθεί με τα όπλα. Ελάχιστότατοι παραιτήθηκαν από το βασιλικό ναυτικό και το στρατό Ξηράς και επειδή ισχύουν του στρατιωτικού νόμου απαγορεύονταν οι παραιτήσεις από τάκτη, από τη μόνα. Η δικτατορία βέβαια δεν ήταν κεραυνός ελευθερία ή απλώς η αντασία μιας ομάδας επίρροπων αξιωματικών. Αντίθετα, το βαθύ κράτος των εθνικοφρόνων, παλάτι, στρατός, σώματα ασφαλείας, ζέστηνε στον κόπο του το αυγό του θηριού και λειτουργήσε τελικά ως εκολαπτική μηχανή της χώρας. Μάλιστα, το Σύνταγμα του 1952 προέβλεπε στο άρθρο 91 την επιβολή καταστάσεων προβλεπτικές, δηλαδή δικτατορίες με κοινοβουλευτικό μαδί. Έτσι, μετά τα Ιουλιανά του 1965, ο διάχυτος φόβος των κυρίαρχων τάξεων τις έκανε αντικειμενικά πρόθυμες να αποδεχτούν την αντικατάσταση του κοινοβουλευτικού καθεστώτος από ένα καθεστώς έκτακτης ανάγκης, έγραψε ο αείμνηστος Αριστόβουλος Μάλισσας. Το πράσινο φως για το πραξικόπημα άναψε στην βάση των Οκτωβάριων του 1967, καθώς η χώρα μας αποτέλεσε πειραματικό εργαστήριο του Ψυχρού Πολέμου και προκειμένου στρατηγική σημασία για τον μέτωπο των πετρελαίων της Μέσης Ανατολής και την καταστολή των εθνικών αρνητικών κινημάτων που είχαν ξεσπάσει. Το παραδέχθηκε εξάλλου αυτό και ο τέος πρόεδρος των ΗΠΑ Κλίντον κατά την επίσκεψή του στην Αθήνα τον Νοέμβριο του 1999. Θυσιάσαμε την ελληνική δημοκρατία στο ψυχρό πόλεμο, έχει πει. Με το πρώτο κύμα εκαθάριση του στρατού, τους πρώτους μήνες 400-500 αξιωματικοί αποστρατεύτηκαν κυρίως από τους βαθμούς Λοκακόντα, Καταρπών και από το Συνταγματάκι και πάνω. Όσον αφορά τις επιφανείς αποστρατεία αξιωματικούς της προδικτατορικής και καχυκτικής δημοκρατίας, ακολούθησαν αυτόν μια φορά τους νικητές. Παραδείγματος χάρη, ο αντιστράτηγος αποστρατεία Γκίκας Σόλων, επίτιμος δημοσιογραφικές και πρώην υπουργός δημοσίων έργων της κυβέρνησης Καραμαλή, αφρογραφούσε με τίτλο «Γιατί θα ψηφίσω το νέο σύνταγμα» στο πολιτικό δημοψήφισμα της 29ης Σεπτεμβρίου του 1968. Για να ελέγξει το αντιπολιτικό κλίμα στο στράτευμα, η δικτατορία πολέμησε πολλές διώξεις, συνολικά 548 αξιωματικοί αποτάχθηκαν ή αποστρατεύτηκαν, από τους οποίους φυλακίστηκαν ή εξορίστηκαν 90 αξιωματικοί του στρατού, κάποιους τους γνώρισε και προσωπικά, 89 του ναυτικού και 13 της αεροπορίας. Άγνωστος παραμένει ο αριθμός των διοκτήτων στρατιωτών. Έχουμε ένα κατάλογο με αυτούς στον χώρο μνήμης ενός του Πολεμικού Μουσείου. Όλοι οι αξιωματικοί που διώχθηκαν αποκαταστάθηκαν στην μεταπολίτευση. Αρκετά στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και έφεραν οι στρατιώτες εναντιώθηκαν στο καθεστώς της τυραννίας και αγωνίστηκαν σε οργανώσεις όπως η Ελεύθερη Έλληνες, η Ένωση Εθνικής Εσωτερικής και άλλα. Το κίνημα βέβαια που έκρυψε την παράσταση, έχουμε εδώ και του βέλους, ήταν το κίνημα του ναυτικού, μια στασιαστική προσπάθεια μεγάλων μεγέθους, καθώς συμμετείχαν 207 συνολικά αξιωματικοί και υπαξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού,
με στόχο την ανατροπή του δικτατορικού καθεστώτος. Η αντίδραση της δικτατορίας υπήρξε άμεσα μεσημερή, με σύγκριση όλων σχεδόν των μοιημένων στο κίνημα, όλοι από τους οποίους βασανίστηκαν να πάνε ακόμη και στα μπάρ και τα σέλης. Όπως ο Απόστρατος, τότε τα κρατάκης του Ιωκούς Κακλής, που όπως ξέρετε είναι ανάπτυξης και αργότερα πέθανε. 2 μέρες μετά την καταστολή του κινήματος, το Βέρος, με πλήρωμα συνολικά 270 άντρες, στο οποίο ήταν κυβερνήτης ένας από τους πρώτους εργάτες του κινήματος, ο Αίγυπτος του Φωτάκης, τότε το βαθμό που είναι ο αυτός, κατέληξε όπως ξέρετε την άσκηση στα ανοιχτά της Σαρδίνιας και προσορμίστηκε στο Κιουβιτσίνο, όπου 7 αξιωματικοί και 25 αξιωματικοί ζήτησαν πολιτικό άσχημα τις Ιταλικές αρχές, το οποίο ύστερα από πολύμερη ταλαιπωρία τους παρακολουθήθηκε χάρη στις προσπάθειες του αντιδικτατορικού φοιτητικού κινήματος στην Ιταλία. Στη Μακεδονία και τη Θράκη, αρκετοί δημοκρατικοί αξιωματικοί του στρατού εντάχθηκαν σε αμυγός στρατιωτικές αντισταθμιστικές ομάδες ή σε οργανώσεις πολιτών, συνελήφθησαν και καταδικάστηκαν από τα στρατιωτικές βαριές ποινές. Μάλιστα, σημειώθηκε και απόπειρα κινητοποίηση στρατιωτικών δυνάμεων κατά των δικτατόρων με στόχο την ανατροπή τους. Παραδείγματος χάρη με τη συνταγματάρχης Γεώργιος Αϊπατής, διοικητής μονάδας αμάχου στο Πολύγραφο Κρητής τον Μάιο του 1971, σχεδίαζε με συνεργάτες του να καταλάβει στρατηγικούς στόχους στην περιοχή της Θεσσαλονίκης και να καλέσει τους εξόριστους πολιτικούς. Το σχέδιο μας αποκαλύφθηκε και οι κινηματίες στρατιωτικοί συνελήφθησαν, βασανίστηκαν, δικάστηκαν και αποτάχθηκαν. Στο άτομο της Κύπρου, σήμερα πολιτικό μουσείο, το πρώτο χρόνο της δικτατορίας κρατήθηκε επίσης και υπέστη ταπεινωτική μεταχείριση ο συνταγματάρχης Σπυρίδων Τσαφασιώτης, που είχε κατηγορηθεί για συνελευθεί στη σκευωρία του Ασφύρου, αλλά απόθηκε από το δικαστήριο. Η Κούντα τον αποστράτευσε το Μάιο του 1967 λόγω των δημοκρατικών του πεποιθήσεων. Θα παραλείψω λεπτομέρειες σε σχέση με τα ονόματα με τις ποινές. Είναι εκπληκτικό όταν στρατιώτης 22 ετών καταδικάζεται μεταξύ άλλων εκτός από παράβαση του στρατιωτικού ποινικού κώδικα και για κατασκοπία με τον χρόνο του 1938 του Μεταξάνης, ποιος καταγγείλθηκε βέβαια στην μεταπολίτευση. Με ανοιχτή επιστολή του προς τον δέος του Υπουργού Εθνικής Άμυνας Νίκο Παναγιωτόπουλου, ο σύνδεσμός μας, ο σύνδεσμος του Τακιστέντων και εξοριστέντων αντιστασιακών, ζήτησε να δημοσιευθεί ο φάκελος για τους νεκρούς του πραξικοπήματος του συνταγματαρχών. Πρόκειται για 7 στρατιωτικούς που σκοτώθηκαν στο διάστημα 21 Απριλίου 8 Μαΐου 1967, ενώ τραυματίστηκαν άλλοι 10, γιατί αντέδρασαν κατά το πραξικόπημα ή στις αμέσως επόμενες μέρες. Αλλά και κατά το βασιλικό πραξικόπημα Περέτα της 13 Δεκεμβρίου του 1967, σκοτώθηκαν 3 και τραυματίστηκαν 4 άντρες του στρατού, ενώ στην αεροπορία σκοτώθηκε ένας οκινήτης που αντιστάθηκε κατά την κατάληξη του αεροδρομίου Ελευσίνας από το αυτό της θέσης. Η απάντηση βέβαια από το 1975 από τον Αβέρο μέχρι σήμερα είναι ότι δεν δημοσιεύεται ο φάκελος για να προστατευτεί το κύρος του στρατού. Τα συμπεράσματα τα δικά σας. Η μεταπολίτευση εγκαινιάστηκε με την ανοχή της μεταβατικής κυβέρνησης Καρβαλή προς τους πραξικοπηματίες, ο όρος ανήκει στο συγγραφέα, με πρωταγωνιστές τον Εφαυσία και Ελευθερωποιό Κούντα Υπουργό Εθνικής Άμυνας Αβέρα και τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης Γκίκα. Η Οικουμενική Κυβέρνηση, αντί να αποκαταστήσει όλους τους αξιωματικούς που είχαν αποστρατευτεί, επανέφερε τους βασιλόφωνες ή τους πολιτικούς φίλους του Υπουργού. Ένα μήνα μετά την αλλαγή, το Αβέρα έκανε την προαγωγή του Ιωαννίδη, του γνωστού Ιωαννίδη, σε υποστράτευμα. Η δίωξη άμεσα των υπευθύνων της δικτατορίας ξεκίνησε χάρη σε πρωτοβουλίες πολιτών, θυμηθείτε τον δικηγόρο Αλέξανδρο Βιβρέλο, που κατέθεσαν μήνυση για παραβάση του ποινικού κώδικα για στάση και προδοσία, οδηγώντας τελικά σε προφυλάκηση των πραξικοπηματιών μόλις τον Ιανουάριο του 1975. Και αυτό μολονότι το 4ο ψήφισμα που εγκρίθηκε στη Βουλή τον Ιανουάριο του 1975 διακήρυξε πως η δημοκρατία δικαίου ουδέποτε κατελήφθη και αποδέχτηκε το προφανές ότι η κατάληψή της ήταν πραξικόπημα. Μέχρι το πραξικόπημα της Βιτζάνας, όπως έχει καταλαβεί, το Φεβρουάριο του 1975,
μόλις 62 είχαν βρεθεί από στρατευτές και απλοκύκλους στην κατάληψη της κοινοβουλευτικής υποκρατίας. Η πραξικοπηματική αυτή απόπειρα είναι αφορμή να αποστρατευτούν άλλοι 141 που ήταν γνωστοί από την περιοδράση του στην Ιταλία. Η αποθυμία της πρώτης δημοκρατικά εκλεγμένης κυβέρνησης ήταν τέτοια ώστε ο αριθμός να μην ξεπεράσει ποτέ τους 203. Στις 2 μάλιστα Ιουλίου του 1975 ο Άριος Πάγος με βούλευμα χαρακτήρισε στιγμιαίο το πραξικόπημα της 1ης Απριλίου. Το αποτέλεσμα αυτής της απόφασης ήταν η παρακοπή σε δίκτυ μόνο των πρωτευήλων του πραξικοπήματος και όχι μια σειρά άλλων στρατηγικών της δικτατορίας που παραδείγματος χάρη των πρώην πρωθυπουργών, των δοτών πρωθυπουργών, του Κόλια, του Ναπεζίνη και του Ανατζόπουλου. Αυτή η απόφαση θα δώσει τον τόνο μιας επιφανειακής, ανετικής, όπως το λέμε εμείς, αποκεντοποίησης και καθάριση δηλαδή των δημοσίων υπηρεσιών, του στρατού, των σωμάτων ασφαλείας, του δικαστικού σώματος και γενικότερα του κρατικού μηχανισμού από όσοι υπηρέτησαν τη στιγμή επταετή δικτατορία και υποφελήθηκαν από αυτή. Ο κρατικός μηχανισμός, για άλλη μια φορά, επαναλαμβάνω συνοπτικά διαπίστωση του συγγραφέα, θα αυτοπροστατευτεί και θα εξασφαλίσει την περίπτωση συνέχεια του κράτους, όπως είχε επιτύχει και μετά την κατοχή με τη μαζική διαβουλευμάτων απαλλαγή των πάσης φύσεως συνεργατών των κατακτητών. Και λέει ο συγγραφέας, τα γεωνολογικά δε κλαδιά και παρακλάδια μεταξύ των δύο γενιών πολιτικών πρωταγωνιστών έδιναν ένα ιδιαίτερο και οικείο χαρακτήρα σε αυτή την κρατική συνέχεια. Έτσι, στελέχοι της αστυνομίας πόλεμου κατηγορούμενα για βασανιστήρια ή τους νοερκουσεράς μετά το πραξικόπημα της Μπιζάνος, αφού διώχθηκαν, εξέτησαν μικρό τμήμα της ποινής τους ή απαράστηκαν ή διάδεσαν ως υπάλληλοι επιχειρηματικών ομίλων που είχαν προνομιακή σχέση με την οικονομία. Θυμάμαι τον Θωμά, θυμάται και εδώ ο Σπύρος Σακέντας, τον Νέσο-Πάκος. Ο συγγραφέας συνοψίζοντας την πολιτική στάση δεξιάς και αριστεράς απέναντι στην νίκη της δικτατορικής πάλης κατά πρώτα κατά 50 χρόνια γράφει. Η αριστερά βασίστηκε περισσότερο στη μαζική δράση που εκδηλώθηκε στο Πολυτεχνείο, αλλά και τις διώξεις των αγωνιστών της και άλλων δημοκρατών και τις συνωμοτικές αντιδικτατορικές οργανώσεις. Υπερθεμάτισε στο ζήτημα της στήριξης της Χούντας από τη Δυτική Συμμαχία, θεώρησε το 1974 ως μετάβαση από το καθεστώς των νικητών του Ευθυνού σε ένα συνακρατικό καθεστώς αστικής καχιαστικής δημοκρατίας. Η δεξιά στήριξε τη μετάβαση στις θεωρήσεις από τα πάνω, αγνώμενη την κατακύρωση ευθύνης σε υπηρεσίες πληροφοριών και την Αμερικανική πρεσβεία. Βασίστηκε στην πολιτική φιγούρα του Καραμανή το 1974 για να στεγάσουν, πολύ ωραία λέξη, ότι αποκομίστηκε από την πολυδιάσταση αντίστασή τους στην επιβολή και διατήρηση του κοινωνικού καθεστώτος. Ο Σφαίρα επιδίωξε να εκπροσωπήσει πολίτες, εφέδρους αλλά και στρατιωτικούς που είχαν διωχθεί κατά την περίοδο της δεκαετίας, όσοι συμμετείχαν στην αντίσταση σε όλη τη διαδικασία του ανώμαλου καθεστώτος, ως μεμονωμένοι ιδρώντες ή συμμετείχαν σε αντιστασιακές οργανώσεις. Αναφέρονται περίπου 400 αξιωματικοί, από τους οποίους το 95% είχε αποταχθεί από την κατευθυντισμό με την προσωπική επανάσταση, καθώς και απόσπατοι, από τους οποίους μετά από συλλήψεις και ανακρίσεις 62 κατέληξαν στη φυλακή και 37 σε διάφορους τόπους με διοικητική εκτόπιση. Ο αντιδικτατορικός αγώνας στους κόρπους του στρατού αποτέλεσε το κεφαλαιόδας επιχείρημα, λέει ο συγγραφέας, ώστε να μην φορτωθεί με το άγχος του πραξικοπήματος το σύνολο του στρατεύματος και το ευρύτερο χώρο των επαγγελματίων του στρατού συμπεριλαμβανομένων των εναποστρατευστικών. Τα επόμενα χρόνια η επανεκδότηση του στράτευμα απότακτα για την δικτατορική αποτέλεσαν τρόποντινά πολιτικά κεφάλαια εν ενεργεία και μήλο της έργας της ιδιαίτερης πατρίδας τους ή όπου εκτέθηκαν ως υποψήφοι τις εκλογές ή σε θέσεις όπου διορίστηκαν. Ο σύνδεσμός μας έδωσε την ευκαιρία στους αντισιακούς της Χούντας
να κοινωνήσουν την εμπειρία τους και την πίστη τους σε ανθρώπινες ελευθερίες και τις οποίες είχαν διωχθεί. Στο ευρύ κοινωνικό και πολιτικό πλαίσιο της μεταπολιτικής εκλογής συμμετείχαν στη διαχείριση της κληρονομιάς της λεγόμενης γενιάς του Πολυτεχνείου. Η αναποστολή εξωματική της αντιδικτατορικής αντίστασης συνυπήρξαν και συμμετείχαν ενεργά στις εκδηλώσεις του συνδέσμου με πρωταγωνιστές μεταπολιτευτικής ζωής. Έχουμε οργανώσει και εδώ στο Πολιτικό Μουσείο Αγίστικης. Από τα παραπάνω συνάγεται, λέει ο συγγραφέας, ότι ο ΣΜΕΑ διαχειρίστηκε την κυρίαρχη μεταπολιτευτική κουλτούρα μέσα από την κυρίαρχη χρήση των διοθέτων ελόγων και αυτό εκτιμήθηκε από το σύνολο των δημοκρατικών πολιτών. Σε λίγο κλείνω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ο σύνδεσμός μας διεκδικεί τη διάσωση, τη ανάδειξη και άλλο χώρο ανήμιση αντικτατορικής αντίστασης, όπως των φυλακών, του Τζετίνου τώρα που μετά θα γίνει στην πόλη μας και τον τόπο εκτέλεσης και εκτόπισης, όπως ήταν του Γιάννος και Ηλιάδος. Σε αυτό το πλαίσιο έχει αξιοποιήσει τον μικρό χώρο που παραχωρήθηκε μέσα στο Πολιτικό Μουσείο της Αμερικής. Μόλις 33 τετραγωνικά μία σφήνα στη μεγάλη αίθουσα που είναι αφιερωμένη στην τραγουδίστρια της Νίκης, η Σοφία Βέλα. Χώρο όπου στεγαζόταν το ανακριτικό κολαστήριο της ΚΙΠ, όπου βασανίστηκαν δημοκράτες αγωνιστές της πρωτεύουσας και δολοφονήθηκε ο βουλευτής της ΕΔΑ του Βέρκης Αλκάς. Χώρο όπου λειτουργεί η μόνιμη, έτσι είναι το συμβόλαιο που έχω υπογράψει. Η μόνιμη έκθεση για την αντικτατορική αντίσταση με ένα τμήμα της αφιερωμένο στην αντίσταση μέσα στο στρατό, όπως θα συζητήσω να δεν το σκεφτείτε. Είναι ανάγκη η φιλοξενούμενη έκθεση του Ευρωπαϊκού Χώρου Μνήμης να γίνει μόνιμο τμήμα του Μουσείου. Αφού σύμφωνα με το ιδρυτικό διάταγμα του Μουσείου, σκοπός της σύστασής του αποτελούσε η καταπολή των ιερών αγώνων του ελληνικού έθνους από αρκετά των χρόνων μέχρι σήμερα. Και όπως τονίζει ο συγγραφέας, δεν υπάρχει ιερότερος αγώνας του ελληνικού έθνους από την υπεράσπιση της ελευθερίας. Σε πλήρμα όμως, όσο επιμένουν ότι κακώς μας έχει παρακολουθεί ο χώρος, είμαστε υποέξωση μέχρι τόσος. Βέβαια, η τελευταία ειδησία του Υπουργείου μας έχει διαβεβαιώσει ότι ποτέ θα συμβεί αυτό, επικαλούμενοι δύο κωδικά διατάγματα του 69 και του 72 για την είδηση και την λειτουργία του Πολιτικού Μουσείου. Και να κλείσω βέβαια με αυτό που μας υπόσχεται ο συγγραφέας. Ο συγγραφέας ορκώντας, όπως λέει ο ίδιος, και νομίζω αυτό συμβαίνει, ανάμεσα σε βιογραφικές αφηγήσεις και προσωπικά γεύσεις, κατάφερε με αρκετά συνεπή πολιτική καταγραφή της ιστορίας των απρόσωπων αξιωματικών, κατάφερε μια συνεπή πολιτική καταγραφή, με τη φιλοδοξία, όπως λέει, το βιβλίο του να προκαλέσει νέα ερωτήματα και αναζητήσεις με την επισήμωση ότι, όπως και στις φυσικές επιστήμες, τίποτε στην πολιτική ανάμεση δεν αποτελεί αυθύπατο αξίωμα. Ευχαριστώ που πήγατε. Στρατηγική μου, Αλαχέμου, φίλες και φίλοι, να ευχαριστήσω τους αξιότιμους ανθρώπους που μου έκαναν την τιμή να μιλήσουν για τον ελληνικό λιτερατουρισμό και με σώστηκαν και για την προσωπικά τους στοιχεία και το βιβλίο και όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ από το ενδιαφέρον και την υποστήριξη. Ευχαριστώ τους ανθρώπους που διαιρέσαν στην αρχή ως σύμβολος απόϊχος και συνέχεια του λιτερατικού κινήματος στην Ελλήνη. Αυτό είναι άλλο τα δική μας του βιβλίου. Βλέπετε ότι η πεντάλια είναι συγκεκριμένη, διανθρώπινη, αλληλεγγύη, πολιτική, οικονομία, επιστήμη, μετεραβική κουλτούρα, χωρίς κανένα ελληνισμό πλέον. Σήμερα η στρατιωτική και η έθρεπη είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Αυτό που σας θα παρεξηγήσω να σου πω όσο αναφέρονται στο βιβλίο, ας πούμε, τους εφαίρετους, για τους απόστατους, για ένα σωρό πράγματα που μπορούν να είναι πολύ διαφορετικά από σήμερα. Πρέπει να στηρίζουν και να στηρίζονται από τις υπόλοιπες κοινωνικές ομάδες και να λειτουργούν παραγωγικοί αντίστοιχοι. Δεν θέλουν να λειτουργήσουν φυσικά, αλλά να βοηθήσουν τους υπόλοιπους πολίτες.
Και τα χρόνια εκείνα βέβαια που ήταν χρόνια πιο έντονα, με διαφορετικές περιπτώσεις, πιο κάθετες, και που ήταν ακόμη βετεράνοι με την έννοια των πολεμιστών, υπήρχε η αποστράπτωση από Αιγεία, όπως τη λέγαμε. Μπορούσαν τη μεγάλη του στολή και πλαισίωναν όλες τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Περισσότεροι ήταν αγροτόπεδα, μονόμιστοι, με μεγαλύτερες οικογένειες των σημερινών, με πραγματική υπηρεσία ολοήμερη και πολυήμερη μέσα στο στρατόπεδο, με πραγματική υπηρεσία μετώπου, με πραγματικό έλεγχο της ζωής τους σε κάθε έκφραση, ποια θα πεφτούν, πόσο θα απομακρυνθούν, πώς μιλούν, πώς συμπεριφέρονται, κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά, και αυτό συνεχιζόταν από αγράνια και από προστασία. Έπρεπε να είναι άμεσο, και ενώ υπήρχε αθώα πολιτικοποίηση, αθώα εκβολή της πολιτικής στο στράτευμα και στις προπολιτικές οργανώσεις, επέμεναν όχι στην πολιτικοποίηση, όχι στον ακτιβισμό, όχι στο πεζοδρόμιο, όχι στο συγκροτισμό με άλλες τάξεις και σώματα, όπως το λέγανε. Είμαι ο μικρότερος και πιο άκρος από αυτούς που μιλήσανε, οπότε θα μου επιτρέψετε να μιλήσουν δύο ακόμη μεγαλύτεροι. Γράφει λοιπόν ένας βετεράνος της συνεργασίας με ψευδόνυμα, γιατί δεν ήταν και πολύ δεδομένα αυτά τα πράγματα, το 1991. Πριν άκουσα αναζήτηση, χαρούσα πως το κράτος, οι τράπεζες, οι εταιρείες θα φώναζαν τόπους τους ήρωες. Γιατί όσο και αν μια άτυχη περίσταση δεν άφησε να φανεί το ηρωικό έργο τους, δεν έφτασαν όμως όσοι τόσο σκληρά αγωνιστικά να είναι τελικά ήρωες. Όμως όλοι τους μας φύγαζαν από το ύψος της θέσης τους σαν να αισθανούνται. Ο στρατός, λέγανε, τους κατέστρεψε. Δεν μορφωθήκανε, δεν μπορούν να αποδώσουν σε εργασία. Έχουν άλλωστε ικανούς αρκετούς και έμπειρους. Να φύγουν οι άμαχοι, φώνασε κάποιος συνάδελφος μια μέρα που είχαμε παρουσιαστεί 4 μαζί σε ένα διευθυντή. Και εκείνος απάντησε: τι είναι η γνώση, τι διπλώματα έχει, πόσες γλώσσες γνωρίζετε. Έχουμε, φώναξα μετά, ένα γενικό δίπλωμα που αξίζει περισσότερο από όλα τα δικά σας στο πολιτήριο του στρατού. Σπουδάσαμε στο Πανεπιστήμιο του Πολέμου, κύριε. Σε αυτό οι επιστήμες δεν είναι χωρισμένες, διδάσκονται όλες μαζί και έτσι βγήκαν οι πανεπιστήμονες για όλα οι ικανοί. Είναι ντροπή σας να εφαρμόσετε έτσι σε εκείνους που κάνει στις πλάτες τους ανεβήκατε αυτού που τώρα βρισκόσαστε. Πίστευα τότε του στάθηκαν σαν μαστίγια τα λόγια αυτά πάνω τους. Το πετσί τους ήταν πολύ ποτρό και δεν ένιωθε τέτοια χτυπήματα. Ωστόσο, χωρίς αυτούς, κάτι θα γινόταν. Θα βρίσκαμε κάποια δουλειά, δεν θα καθένα στα σπίτια. 30 χρόνια αργότερα, το πρώτο βιντεάκι, ας μιλήσει η γερμανική. Δεν υπάρχει.
Τι επιτρέπεις, δεν είμαστε καλά. Δεν παραπάνω. Θα το κάνεις εσείς. Κάνεις δεν είναι. Αυτή σου κάνει. Σημαντικά θα είναι καλά. Όχι, και τι εντάχει. Κάνει, να σου δώσω 4 άξια και μου και να σου δω. Να γίνει. Τι. Κρίμα, είναι η χώρα της χώρας. Δεν είναι της χώρας. Είναι σφαίρα. Η σφαίρα της χώρας. Η ουσία σήμερα είναι τρίμα. 4 να είναι. Η ουσία σήμερα είναι η τρύπα. Αυτή είναι η διάσταση που γέννησε αυτό το βιβλίο με αυτό το τίτλο. Προσέξτε την έκφραση και την επιλογή των λέξεων. Η ουσία σήμερα είναι η τρύπα, λέει ο Ρωσφαίρος. Η αγορά σε κλείνει από όλους τους συμβολισμούς που οι πατρίδες τα τρυφερά χρόνια μετά την εφηβεία, είτε πρόκειται για μονίμους είτε για εφαίρους, σε είχε χτίσει. Είναι μια εικόνα, μια ιστορία για την ιστορία αυτό. Γράφει ο στρατηγός Ελτορμάγιος που μου έκανε την τιμή να προλογίσει. Οι στρατιωτικοί δεν παίρνουν μισθό. Τους παρέχονται τα απαραίτητα, παροχές λαμβάνουν. Είναι οι επίκουροι φύλακες στην πολιτεία του Πλάτων. Αλλά δεν ζούμε σε τέτοια κοινωνία. Η ουσία και σήμερα είναι η τρύπα. Μας ενδιαφέρει ή είναι συγκεκριμένο θέμα. Είναι θέμα μόνο ιστορικό ή όλους κάπως μας αγγίζει. Όλοι οι Έλληνες πριν πιάσουν κάποιο βιβλίο ιστορίας έμαθαν από το σπίτι τα βασικά. Και τα μάθανε από κάποιο βετερανικό κλάδο. Και εμένα η μια γιαγιά μου, στην Αρνέτα και Λυβύη, όταν ήμουν μικρός, όταν επικραίνεται οποιοδήποτε κίνδυνος, ας πούμε, πάνω μου, να μην βγω με το σκοτάδι έξω, να φάω το φαγητό, να διαβάσω τα κουρτά μου, για να με φοβήσει η δεκαετία του 80, κάνω το, γιατί θα έρθουν οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι να είναι πιο τρομακτικό. Όταν μεγάλωσα λίγο και είδα ότι οι Βούλγαροι ποτέ δεν μπήκαν στην Αρνέα, ίσως ότι θυμόταν μια μοναδική νύχτα που κατέλαβε σε εισαγωγικά νέο δημοκρατικό στρατός. Οπότε εκείνες τις ώρες στήθηκαν τα γυναικόπαιδα στα υπόγεια και εκείνες οι ώρες είχαν επισιώσει τη κοιλιά μου έκτοτε και τη μάνα μου, ίσως και εμένα που διάβαζα κάτι παραπάνω. Η άλλη κοιλιά μου άλλη περίπτωση, από την άλλη. Δεν είναι ευθρολογικό στο βιβλίο, θέλω να δείξω πώς αγγίζει όλους μας. Δεν είναι διαπόβατη εξειδικευμένη νοικοτότητα. Η τρύπα είναι ίδια για τους αμάχους. Ως γενική κουλτούρα, ως συμπεριφορά, ως νομιμοθεσία. Σε όλη αυτή την περίοδο η σύνδεση, νομίζω, αφορά και τους υπόλοιπους που δεν είναι στρατιωτικοί το βιβλίο. Η ουσία λοιπόν ήταν και είναι η τρύπα. Ο συμβολισμός του βετεράνου, μόνο η ευθέρου, αντάρτη, ανάπηρο, χείραση ορφανού, προσέχεται έγκλη, διδαχή, πατρίδα, υπερηφάνεια, ελευθερία. Και φτάνει σήμερα να είναι ο Έλληνας βετεράνος θυμήθηκε. Θυμήθηκε σίγουρα με υποσχέσεις. Θα σας διαβάσω μια μικρή παράγραφο από το βιβλίο. Οικονομολόγοι, διευθυντές διοικήσεων, διαχειριστές υλικού, λογιστές, δακτυλογράφοι, αποθηκάροι, διερμηνείς, μεταφραστές των γλωσσών, φλασκέ, τυπογράφοι, σχεδιαστές μακέτες, διαφημιστές, διευθυντές εφημερίδων, κύριε Σαββίδη, δημοσιογράφοι, το ρεπόρτερ, οδηγοί αυτοκινήτων, μηχανικοί αυτοκινήτων, κλπ. Ήταν οι γενικότερες ειδικότητες που αναζητούσαν συμπλήρωση στη σύνταξή τους το 1961 μέσω της ενώσεώς τους. Και το 1961, αυτά είναι τις πολιτικές του βιβλίου. Και στο βιβλίο δεν μπορεί να απελύσει τι έγινε με τους συγκεκριμένους. Λέμε ότι ο Έλληνας βετεράνος ήταν συντηρητικός. Το βιβλίο δείχνει ότι η αποστρατεία άνοιγε μια μεγάλη πεντάλια αξιοποίηση στην ανοικοδόμηση του κράτους, στη συγγραφή της ιστορίας, στην εκπαίδευση, στην αξιοποίηση στη μνήμη και οι βετεράνοι μιλούσαν μέσω κεντροπών, μέσω φροντών διοικήσεων, μόνο όταν εξυπηρετούσαν σκοπιμότητες. Ως ενεργεία δεν κάνουν πολιτική, η ιστορία είναι ο αναγνώστης εδώ μπορεί να ενημερώσει κατατοπούν και να επεκτείνει προς εκεί που νομίζει. Δεν θέλω να περιεχθολογώ, αλλά πρέπει να πω δύο πράγματα για όσους δεν διαβάζουν. Δεν θέλω να έχω μου συγγραφέα, περισσότερο σκαφανέας είναι, να ανέχεται η οικογένειά μου. Ένα νέο βιβλίο είναι ένα παιδί. Κάθισε του μεγάλου μηνός και έκανε κάποιες εργασίες σε τεχνικό επίπεδο και σχεδίασε και μάλλον πατέρες, βιβλιοθήκες. Το βιβλίο είναι ένα παιδί που νιώθεις ότι πρέπει να το έχεις από το χέρι. Είχα ένα ανέκδιο άνθρωπος που θα κάνει το παιδί. Η γυναίκα μου προσέχει είναι ανέκδιο πρώτα τσάκομη. Όμως από τη στιγμή που είδα το βιβλίο, κατάλαβα ότι δεν είναι ένα παιδί
ένα βιβλίο για κάτι πιο δυνατό από εμάς, που θα μείνει μετά από εμάς, οι οποίοι ανοίξαν την άκρη και κατέληξαν σκοπιμότητες. Τρία παραδείγματα. Ένας άγνωστός μου μέχρι προκοινών, μηχανικός και όχι ιστορικός στην Αθήνα, με βρήκε ηλεκτρονικά για να μου πει ότι δεν ήθελα να διάβασα κάτι τέτοιο, ως έφερος εξωματικός, και ότι θα επιβιώσει να το διαβάσω τα παιδιά. Υπάρχει πιο δυνητικό πράγμα από αυτό. Από χρόνια η οικονομική μου φίλη έλαβα το μήνυμα. Έπρεπε να το γράψεις πριν 10 χρόνια. Να προλάβει να το διαβάσει ο πατέρας μου, παλιός πολιτιστής για χρόνια από την οικογένεια στο Βάνιο του Πελοπόννησου. Υπάρχει το σκηνικό πράγμα. Και προσεκείωση κάποιων απαγραφόμενων. Αυτό θα αρέσει το κοινοβουλίο. Μια ωραία κυρία, η κυρία Χριστίνα, κυρία του στρατηγού Μουστακή, η οποία τηλέφωνο στο γιορτή μου και μου λέει: ευχαριστώ για αυτά που γράψατε για το σπίτι μου. Τι έγραψε, κάπου έλεγα ότι ο Μουστακής η Καρασιατάς, που έρασε τρολός, ο άλλος Ακαρνάν, είναι οι Έλληνες πολεμιστές που κράτησαν όπλο για τα περισσότερα χρόνια του αιώνα αυτού. Γιατί ακριβώς έτρεχαν όπου μύριζε το αρούτι. Και μου λέει η κυρία Χριστίνα, όταν ο Μουστακής ήταν σε διαθεσιμότητα επιχούντας πριν τον βασανισμό του, τον άφηνα σπίτι το πρωί και έκανε μερική δουλειά. Αυτός φυσικά σηκώθηκε με ένα φαρδί του φαν, ξεκινούσε το δακράκι, έκανε μέχρι τον Πειραιά και αγόραζα τα περίπτερα σπίτι. Δεκάδες τέτοια σπίτι. Γυρνούσε σπίτι και είχαμε μια μαρμάρινη στρατοφύγη και έξινε την έφερε τη μύτη του σπίτι για να μαζέψει το υλικό να φτιάξει την πρώτη κόμπληση και την πρώτη λάμψη. Που θα έκαναν φασαρία, αλλά δεν είχε κακό σε κανένα στο πλαίσιο τη αντίστασή του με του θυμούνται. Ερχόμουν σπίτι το μεσημέρι λοιπόν και μύριζε παντού αυτό. Αυτό μου ήρθε στο νου όταν διάβασα το γράφημα ότι ήθελε να μυρίσει παρούτι και τον βάλετε δίπλα σε αυτόν τον κύριο. Του Γασιδάκη με την κυρία Χριστίνα, δεν είναι στρατιωτικό, δεν ξέρει τη στρατιωτική, το διάλογο. Οπότε αυτά ήταν ιδιαίτερα πολιτικά και το βιβλίο που νομίζει ότι είναι ένα τεράστιο στο παιδί. Και για να ολοκληρώσω. Ο πενταρισμός είναι κατά γενική ομολογία ενωτικός, εκπολογικός, δημιουργικός. Διεθνώς, στις περισσότερες συνθήκες, είναι έτσι. Ο πενταρισμός εκπληρώνει το φόβο και τον πόνο της απώλειας, που είναι κοινός στις επόλεμες πλευρές. Και επειδή ο πενταρισμός θα ανακαλύψει τον ανθρωπισμό και την λογική τις περισσότερες φορές, το γιατί πολέμησα, θα αναγκαστεί να είναι συμπεριλαμβανικός. Η ιστορία τους, η ιστορία των βετεράνων και η ιστορία της αποκατάστασης των πολεμιστών θα έπρεπε να είναι κομμάτι της στρατιωτικής ιστορίας, το είπε το πέρα. Αλλά δεν έγινε ποτέ και γι' αυτό το βιβλίο προσπαθεί να συμπληρώσει αυτό το κενό. Ο πόλεμος δεν τελειώνει με την τελευταία του φεριά, ούτε με την υπογραφή της ειρήνης. Ο πόλεμος τελειώνει με την αποκατάσταση του τελευταίου πολεμιστή στο ελληνικό του έργο, του τελευταίου αφανού, του τελευταίου ανάπτυξη, την ταυτοποίηση των οστών του τελευταίου αγνώμενου. Όταν ξανακαλυφθεί ο τελευταίος κατεσταμένος αυτός. Αντί να βασίζεται στη δικαιοσύνη, την αλήθεια, όσο μπορεί να υπάρχει με ανθρώπινα μέτρα και όχι σε συμφιλίωση του και αλέξη. Στην Ελλάδα, καταφέραμε ο βετερανισμός δεν είναι δικαστικός. Δεν είναι όμως αυτός ο βετερανισμός. Στην Ελλάδα, πλέον δικαστικός στάθηκε ο μέγα-βετερανισμός και ο παρα-βετερανισμός, δηλαδή άνθρωποι που δεν είχαν πολεμήσει. Αλλά αυτό δεν είχε στην πολιτική βάση, στην ιστορική βάση, ήταν ψυχοφιλία και συμφέρον. Και γι' αυτό επεβίωσε ο κ. Βασίλης έρθει πάνω σε αυτό που λέμε τώρα. Και τελευταία, ο ελληνικός βετερανισμός έχει ιδιοκτησίες. Ναι, γιατί είναι δικός μας. Γιατί δεν τον καταλαβαίνουν εύκολα οι ξένοι. Γιατί υπάρχει βετερανική αριστερά, βετερανική δεξιά και βετερανικό κέντρο. Υπάρχει βετερανική αυταρχικότητα, βετερανικές αιμονές, εθνικισμός. Να σας πω, ας πούμε, θα το δείτε στο βιβλίο, ότι ο Παναγιώτης Κανελόπουλος δεν ακολουθούσε τη γραμμή ΕΡΕ στις καλένδες που έβαινε στους Απόστατους. Γιατί ανήκει στην βετερανική δεξιά, πράγμα που δεν συνέβαινε με τον Καραμαλή. Και ας πούμε, το ΚΚΕ δεν υπάρχει χωρίς τους βετεράνους. Υπάρχει βετερανικό κίνημα, υπάρχει βετερανικός αντιλιberalismός και ειρηνισμός, που αντιλαμβάνεστε. Δεν έχει νόημα το ειρηνιστικό κίνημα αν δεν έχει μπροστά τους ανθρώπους που πολέμησαν και πάθανε τον πόλεμο. Υπάρχει βετερανικός μουδενισμός. Δηλαδή, πλήρης απόσταση, δεν πάνε να μας επιτεθούν, εγώ δεν θα πολεμήσω. Πρέπει να τα γνωρίζουμε αυτά, δεν αντιστεκόμαστε σε στάσεις ζωής που δεν μας αρέσουν και που είναι της μόδας, χωρίς γνώση. Υπάρχει σε αυτό που λέμε τώρα το Βασίλειο, βετερανικός φεμινισμός.
Μη σας κάνει εντύπωση, το σπουδαίστε προσώπους. Τότε ήταν πιο άλλα τα πράγματα, είχαν μόνο πιο φύλλα. Οπότε δεν είναι μόνο διάστατη η θεώρηση, κάνουμε θεωρήσεις της ελληνικής ιστορίας αλλιώς. Υπάρχει βετερανικός ριζοσπαστισμός, βετερανική τέχνη, βετερανική μουσική, από τα εμβατήρια ως καντάρια. Υπάρχει βετερανική ιατρική. Το ξέρουν οι συνάδελφοι μεγαλύτεροι, η στρατηγική μας εκεί, που εμπλέκει όλες τις ειδικότητες. Μας θυμώνει μάλιστα την εξέλιξη της επιστήμης. Υπάρχει βετερανική οικονομική επιστήμη. Συμφωνήσαμε με τον στρατηγό του κ. Κατσικά, δεν πρέπει να μπόρεσε να φύγει. Ελπίζουμε να τον έχουμε μια επόμενη φορά. Δεν μπορεί να αντιληφθεί σύμφωνα στους δημοκράτες αυτό το πράγμα και δεν διδάσκεται εύκολα. Να μας χαιρετήσει ο στρατηγός, το δεύτερο πικράκι, είναι η δημοκρατία που θα νοσηλιότατε. Ο στρατής του. Είναι η κάποια καταστασία και τα δικές του. Έφτασε να μην είναι γιατί να δημοσιογραφεί το μουσικό σου, κάθε φορά που πήγα να το στήσει το σπαθί. Στην Γερμανία, το σπαθί αυτό που πέσει και το σαν να χτες τα κάλια. Τι έγινε στρατηγό. Αν δεν δεις την εξήνεση πέρα. Τόση η σύνδεση του λέει, όλοι οι σπαθί δεν είναι να κάνουμε τώρα. Τέλος πάντων, δεν σταματάμε να κάνουμε το Ιάννα. Αστερίς η Ρίκη. Αστερίς. Τίποτα άλλο σου λέω. Είπατε στα γεμάσουν την αντράκη με τα δέντια και την καρδιά σου. Θα το βάζει και πείτε. Στο δόμολο είτε. Στο δόμολο δεν σου να βάζει. Τώρα, να μου μένετε, είτε τεχνή, είτε τεχνή, αυτό δεν μπορώ να κάνω. Ποιο δηλαδή. Τι γίνεται να το μέσα του πρόγραμμα μόνο να πάει να το κάνετε λόγο. Δεν κάνετε και είτε με τα δύο προγράμματα να έρθει κάτι. Πώς παγεί. Καλά. Πώς παγεί. Πώς παγεί. Καλά. Πώς παγεί. Πώς παγεί. Πάλι και κάνει το πρώτο. Αλλιώς δεν θα το σπίσει με εγώ. Πείτε και θα το βρεις καλά. Πώς το είναι. Una cutíes, una cachada, una brilla, a la espacio y los cargas que es el tenemos de la categoría. Vamos. Y el gas de locales. Y el cable y a mí me lo toca. O ni me lo toca. O no va. Y la tenesía para comer. Un desindacante de corona, sí. Ya estamos. Desde para el de pasión, hay soy que no es fácil. ¿Qué más os queremos? Una diabetes, me hagas ese día. ¿Qué es eso, señor? No es vencido. Amatación, o a años de todavía que no aquí, puede acabar a Santa Cruz. Solo, y a poner el sexo de dinero, hasta la casa que no conta. Με αισιοδοξία βλέπετε, για τα 180 πουλάμε τα πάντα, όχι τους μαθήμας. Σας ευχαριστώ και πάλι για την υπομονή. Μιλάω στους φωτογράφους, όλους τα τυχούς του βιολογικού μας και του γένου του μικρό. Καλή γνώση. Ένα σύντομο σχόλιο, πολύ σύντομο που ίσως να το βοηθήσουμε. Νομίζω ότι είναι συγχαρητήρια στο συγγραφέα, διότι με το βιβλίο αυτό τιμάται ανθρώπους που πήραν την Ελλάδα από την Περνούα και την έφεραν στα στερεινά σύνορα. Και αυτό ατύχημα του προσεδίου. Δυστυχώς σήμερα αυτούς τους ανθρώπους με δημόσιες δηλώσεις το επίσημο κράτος του και τους απασχολούν. Δεν αξίζουν τέτοιες εντράσεις. Θα έλεγα και άλλα σε το δεδομένο. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας.